της ανακατάληψης, έναν ευαγή χώρο σε θέματα δράσης και γενικότερων δραστηριοτήτων όσο αφορά τα πάτρια και όσο αφορά οτιδήποτε έχει να κάνει με την πατρίδα μας. Και ευχαριστώ, λέω, γιατί είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα, όπως επίσης είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα η παρουσία σας εδώ Κυριακή απόγευμα. Θα θίξουμε και θα συζητήσουμε και θα τεκμηριώσουμε το θέμα της απόψινής μας ομιλίας, το οποίο έχει να κάνει με τις αντιγραφές που έκαναν οι ξένοι επιστήμονες τον 17ο, 18ο, 19ο αιώνα από τους Έλληνες διανοούμενους και φιλοσόφους και τις παρουσίασαν ως δικές τους. Αυτό είναι το ζητούμενο της υπόθεσης μας σήμερα. Δηλαδή, τώρα να αναφέρεις την πηγή σου όταν εκπονείς ένα επιστημονικό σου πόρισμα, δεν σε εντάσσεις στους αντιγραφείς. Αντιγραφέας με την έννοια της προοπτικής πνευματικής ιδιοκτησίας θεωρείσαι όταν επικαλείσαι σε ένα σου σύγγραμμα ή και στον προφορικό σου λόγο ή και σε σημειώσεις σου πανεπιστημιακές ή σε οτιδήποτε τέλος πάντων, επικαλείσαι κάτι το οτιδήποτε το οποίο δεν είναι δικό σου, αλλά μη αναφέροντας την πηγή, αφήνεις να εννοηθεί ότι είναι δικιά σου επινόηση, δικιά σου σύλληψη ιδέας. Αυτό λοιπόν έκαναν οι Ευρωπαίοι, Αμερικανοί και Ασιάτες επιστήμονες, λέω το 17ο, 18ο και 19ο αιώνα κυρίως, και παρουσίασαν τα δικά μας δικά τους. Έκτοτε, στα πανεπιστημιακά συγγράμματα και της ελληνικής τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και της ευρωπαϊκής, και σήμερα δηλαδή που μιλάμε, παρουσιάζονται ως επινοητές είτε κατασκευών, είτε τεχνικών έργων, είτε τεχνών, καλών τεχνών, είτε φιλοσοφίας, παρουσιάζονται ως επινοητές αυτοί οι οποίοι δεν είναι. Τι έκαναν αυτοί? Αυτοί μελέτησαν κυρίως ελληνική γραμματεία, όταν η Ελλάδα βρισκόταν υπό τον ζυγό της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, και εν συνεχεία, εκμεταλλευόμενοι το εδώ σκότος, συνέγραψαν επιστημονικά βιβλία, τα οποία, επαναλαμβάνω, σήμερα στα δικά μας πανεπιστήμια υπάρχουν και βεβαίως ψευδολογούν. Θα γίνω βέβαια σαφής και θα σας φέρω πολλά παραδείγματα. Κάνω μια μικρή εισαγωγή για να καταλάβουμε το θέμα που θα μας απασχολήσει. Πρόκειται λοιπόν για πνευματικές κλοπές. Πώς έφτασα στο σημείο να ασχοληθώ με το εν λόγω αντικείμενο? Ως εξής. Τελείωσα κάπου στις αρχές του 80, τελείωσα το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο στη Θεσσαλονίκη στο οικονομικό τμήμα. Εμπειρίες αγοράς είχα γιατί δούλευα από μικρός. Ωστόσο και με τη γνώση που απέκτησα εκεί όσο αφορά κυρίως το marketing και το management, πάντρεψα την εμπειρία που είχα από την εφηβική μου ηλικία με την επιστημονική κατάρτιση που είχα πάρει και άρχισα σιγά σιγά να διδάσκω σε επιχειρήσεις όπου είναι και η δουλειά μου. Η δουλειά από την οποία επιβιώνω δεν είναι οι ομιλίες του κεντρικού χαρακτήρα, ούτε τα βιβλία, γιατί δεν ζει κανείς στην Ελλάδα συγγράφοντας βιβλία. Άρχισα λοιπόν, λέω, να κάνω στις επιχειρήσεις σεμινάρια στο προσωπικό των επιχειρήσεων. Αντιλαμβανόμαστε, φαντάζομαι, περί τίνος πρόκειται. Δηλαδή η επιχείρηση σε καλεί και σου αναθέτει να εκπαιδεύσεις το προσωπικό της σε θέματα πρόθεσης πωλήσεων, παράδειγμα. Που εντάσσεται στο marketing. Ή σε θέματα ομαδικής συνεργασίας, ώστε να εργάζονται μεταξύ τους ομαλά, χωρίς τριβές και χωρίς συγκρούσεις. Ή σε θέματα που έχουν σχέση με το χειρισμό παραπώνων και την άρση αντιρρήσεων των πελατών. Marketing management. Αυτά ήταν τα αντικείμενά μου. Δεν δίδασκα λογιστικά ούτε χημεία. Άρχισα λοιπόν, λέω, να διδάσκω. Τι έλεγα όταν άρχισα λοιπόν να διδάσκω? Έλεγα ότι είχα μάθει. Δηλαδή τι έλεγα? Έλεγα ψευδολογήματα. Δηλαδή έλεγα ότι οι πρώτοι οικονομολόγοι είναι ο Άνταμ Σμιθ, ο Ντέιβιντ Ρικάρντο, ο Μάρξ. Αυτά είχα μάθει στο πανεπιστήμιο. Έλεγα ότι ο Αβραάμ Μάσλοου, εβραϊκής, τα
αμερικανοεβραϊκής καταγωγής, είναι ο πρώτος ο οποίος διατύπωσε τη θεωρία των ανθρωπίνων αναγκών και κατέταξε τις ανάγκες σε 5 στάδια. Αυτά λένε και σήμερα τα βιβλία. Και κατέταξε τις ανάγκες σε 5 στάδια, που στο πρώτο στάδιο είναι οι ανάγκες βιοπορισμού, επιβίωσης. Στο δεύτερο στάδιο είναι οι ανάγκες που έχουν σχέση με την ασφάλεια. Στο τρίτο στάδιο είναι οι ανάγκες που έχουν σχέση με την κοινωνικότητα που θέλει να αναπτύξει ο άνθρωπος. Στο τέταρτο στάδιο είναι οι ανάγκες που έχουν να κάνουν με το εγώ του, να αγοράζει προϊόντα και γενικώς να καταναλώνει προϊόντα τα οποία έχουν σχέση με το εγώ, με το κύρος, με το γόητρο. Και στο πέμπτο στάδιο είναι η αυτοπραγμάτωση και η ψυχική εκπαίδευση που κάνει ο άνθρωπος που κατάνει σε μεγάλη κυρίως ηλικία. Ποιος το κάνει αυτό? Η πυραμίδα του Μάζλου, τα γράμμα του. Παραλαμβάνω. Ό,τι βιβλίο και αν ανοίξετε στη θεωρία των ανθρωπίνων αναγκών, είτε πανεπιστημιακό, είτε επίπεδο ΙΕΚ, είτε και λυκείου, σε κάποια βήματα λυκείου, στο γενικό λύκειο, στο τεχνικό, δεν θυμάμαι, υπάρχει η πυραμίδα του Μάζλου, δεν υπάρχει η Μάζλου. Πουθενά δεν λέει όμως ότι ο Μάζλου έχει αντιγράψει την πυραμίδα του ανεπίδου. Γιατί δεν το λέει? Καλά, δεν το είπε ο Μάζλου, βέβαια, γιατί να το πει ο Μάζλου? Ότι έχει αντιγράψει την πυραμίδα. Αυτοί όμως οι οποίοι το διαπιστώσαν, γιατί είναι γνωστό ότι έχει αντιγράψει την πυραμίδα. Το διαπιστώσα εγώ ξαφνικά, το είχαν διαπιστώσει πριν από μένα. Ουδέποτε το απεκατέστησαν. Τέτοια λοιπόν θέματα θα θίξουμε σήμερα και η τσάντα μου να δείτε την τσάντα σας παρακαλώ. Τέτοια λοιπόν λέω θέματα θα θίξουμε σήμερα και θα πάρουμε έτσι διάφορα, θα ερανιστούμε διάφορα τέτοια θέματα, τα οποία βεβαίως σε καμία ομιλία δεν μπορούν αυτά τα θέματα να εξαντληθούν. Εξού και εξαντλούνται στο βιβλίο μου με τίτλο «Όλοι αντέγραψαν τους Έλληνες». Θα πάρουμε λοιπόν λίγο μερικά θέματα από αυτό εδώ το βιβλίο για να δείξουμε συγκεκριμένα παραδείγματα τέτοιου είδους αντιγραφών. Έλεγα λοιπόν ότι ανακάλυψα ότι δίδασκα ανοησίες. Δίδασκα ότι η διαφήμιση είναι επινόηση των Βρετανών. Και ο πρώτος διαφημιστής Βρετανός, τάδε και λοιπά, το 1900 τόσο, το 1800 τόσο έκανε την πρώτη διαφήμιση. Και μετά ανακαλύπτω ότι η πρώτη διαφήμιση έρχεται από τον 5ο αιώνα προ-χριστιανικής χρονολόγησης, όταν οι ανασκαφές στο βράχο της Ακροπόλεως βγάζουν επίγραμμα με πλάκα και χάρακτα γράμματα για μάτια στραφτερά, για μάγουλα της χαρακτής, για ομορφιά αισθησιακή. Αγοράστε τα ψημήθειά σας, ψημήθεια είναι τα καλλιτικά. Αγοράστε τα ψημήθειά σας αφανέσκλητος. Κάποιος έμπορος, έσκλητος, εμπορευόταν καλλιτικά. 5ος αιώνας προ-χριστιανικής χρονολόγησης. Τα βιβλία μου σου λένε ότι δεν είναι. Δεν αναφέρουν πουθενά τον έσκλητο. Ας ανανιστούμε, λέω, ας δανειστούμε μερικά θέματα. Το management. Το management, έχετε ακούσει τον όρο management. Τι σημαίνει management? Διοίκηση επιχείρησης. Εξού και manager. Ποιος είναι ο manager? Ο διευθυντής. Στα λατινικά manager, managerial βγαίνει η λέξη, σημαίνει δίνω χέρι βοηθείας. Δηλαδή ο διευθυντής που βοηθάει τους υφισταμένους. Και management είναι διοίκηση επιχείρησης, μάλιστα. Το management είναι επινόηση των Αμερικανών. Λένε τα πανεπιστημιακά βιβλία. Μιλάω για πανεπιστημιακά βιβλία. Δεν μιλάω για πρόχειρες σημειώσεις κάποιου. Και την παραγωγικότητα των εργαζομένων, η οποία εντάσσεται στο management, την επινόησε ο Ντάγκλας Μακγκρέγκορ, Σκοτσέζος, στη δεκαετία του 60. Και είπε ο Μακγκρέγκορ στη δεκαετία του 60, λένε τα βιβλία τα πανεπιστημιακά. Τι βιβλία? Τμήματων διοίκησης επιχειρήσεων, οικονομικών τμήματων, τμήμα marketing. Είτε ή ΑΕ δεν έχει σημασία. Τι είπε λοιπόν ο Μακγκρέγκορ το 1960? Είπε ότι η παραγωγικότητα των εργαζομένων μπορεί να αυξηθεί εάν και εφόσον, λέει ο Μακγκρέγκορ, πείσεις τον εργαζόμενο, τον υφιστάμενό σου, εσύ ο manager,
τον πείσεις ότι έχετε αμοιβαίο όφελος εάν παράξει το τάδε έργο. Εάν τον πείσεις ότι έχετε αμοιβαίο όφελος και ότι μαζί είστε σε αυτή τη δοκιμασία της παραγωγής ενός έργου, ενός προϊόντος, δεν έχει σημασία, μιας υπηρεσίας, τότε πρόθυμα εργάζεται. Ποιος το είπε αυτό? Ο Μαγκρέγκορ την έδειξε. Και τι είπε ο Αριστοτέλης? Ο Αριστοτέλης είχε μια διαφωνία με τον Πλάτωνα. Θυμάστε το πίνακα, το γνωστό του Ιταλού Τζουλιάνο, όπου δείχνει τον Πλάτωνα να βγαίνει από τη σχολή μαζί με τον Αριστοτέλη. Ο Πλάτωνας έχει το δάχτυλο, χέρι έτσι και ο Αριστοτέλης του κάνει έτσι. Εδώ θέλει να δείξει την γενικότερη διαφορά που υπήρχε μεταξύ αυτών των δύο, ως προς το ότι ο ένας ήταν ιδεολόγος και ο άλλος ήταν λίγο πιο πραγματιστής, δηλαδή κατέβασε την πραγματικότητα και σταμάτα να εθωρωματίσει. Είχαν μια τέτοιου είδους διαφορά, λέω, μεταξύ τους, γενικά. Ο Πλάτωνας λοιπόν έλεγε, πάνω σε αυτό μιλάω τώρα, έλεγε ότι για να εργαστεί, για να παράξει ο εργαζόμενος έργο, θα πρέπει να πιεστεί από τον εργοδότη του, θα πρέπει να απειληθεί με την έννοια του ότι ή παράγεις ή δεν τρως. Διάλεξε. Και ο Αριστοτέλης διορθώνει τον Πλάτωνα πάνω σε αυτό το θέμα και του λέει ότι δεν είναι έτσι. Σε ένα τραπέζι, εάν καθίσουν και τον πείσει ότι έχει αμοιβαίο όφελος από την παραγωγή ενός έργου ο προϊστάμενος, ο μάνατζερ, τότε ο υφιστάμενος, ο εργαζόμενος, θα δουλέψει με προθυμία, γιατί θα έχει πιστεί ότι έχουν αμοιβαίο όφελος. Ο Μαγκρέγκορ το όμως δεν το πάει στα πέντε, γιατί τα πάει στην Ακαδημία. ΦΠΑ, φόρος προστιθέμενης αξίας. Η ιστορία του φόρου προστιθέμενης αξίας είναι η εξής. Το 1970 περίπου, οι τότε τρεις μεγάλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Βρετανία, Γαλλία, Γερμανία, αναθέτουν, λέει, στον καθηγητή Νιούμαρκ και την ομάδα του να βρει έναν τρόπο ούτως ώστε τα προϊόντα να φορολογούνται στο τελικό στάδιο παραγωγής τους και όχι ενδιαμέσως κατά τη διάρκεια που παράγονται. Καταλάβατε τι λέω? Δηλαδή, όταν ένα προϊόν παράγεται από τον πρωτογενή τομέα παραγωγής, δηλαδή ας πούμε ξυλία, πηγαίνει στο εργοστάσιο, να μην μπαίνει εκεί ο φόρος και μετά όταν γίνεται επίπλο να ξαναμπαίνει φόρος και όταν μετά αγοράζεται από τον καταναλωτή να ξαναμπαίνει φόρος. Όχι. Να γίνει ένας φόρος, να υπάρξει ένας φόρος. Αυτό έγινε για διευκόλυνση λογιστική. Από εκεί ξεκινάει ο φόρος προστιθέμενης αξίας. Λοιπόν, να υπάρχει ένας φόρος που να μπαίνει στο τέλος της παραγωγής ενός προϊόντος. Γι' αυτό και λέγεται φόρος προστιθέμενης αξίας. Δηλαδή ενδιαμέσων αξιών που έχουν υπάρξει κατά τη διάρκεια που το προϊόν παράγεται από στάδιο σε στάδιο. Λοιπόν, το αναθέσαν στον καθηγητή μου και ο καθηγητής μου μετά από 2 περίπου χρόνια παρουσίασε στην Επιτροπή τον λεγόμενο φόρο προστιθέμενης αξίας. Δηλαδή το 1976. Στην Ελλάδα, αν θυμάστε, όσοι από εμάς έχουμε έτσι κάποια ηλικία, αν θυμάστε, το 1986 ήρθε στην Ελλάδα ο φόρος προστιθέμενης αξίας και νομίζω ο Υπουργός Οικονομικών ήταν ο Τσομπόλας. Δηλαδή, εμείς μαθαίνουμε το φόρο προστιθέμενης αξίας το 1986, που τον επινόησε ο Νιούμαρκ, που το ανέθεσαν οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο Λίγδαμης, ο οικονομολόγος της εκστρατείας του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ήταν ο επινοητής του φόρου προστιθέμενης αξίας, όταν στις συνδιαλλαγές τους με τους Πέρσες είχαν ανταλλαγή προϊόντων, επιχρήμαση κλπ. Είχαν συναλλαγές. Έτσι. Επινόησε ακριβώς το φόρο προστιθέμενης αξίας ο Λίγδαμης, ο οικονομολόγος από την Άξο. Παρακαλώ. Και ο στρατηγός Χαρβίας. Ο στρατηγός Χαρβίας είχε προηγηθεί του Λίγδαμη, ευχαριστώ για την παρατήρηση, είχε προηγηθεί του Λίγδαμη του οικονομολόγου, αλλά σε επίπεδο του ότι πρέπει να φτιάξουμε ένα φόρο τέτοιο. Τον ολοκλήρωσε ο Λίγδαμης, ο οικονομολόγος της εκστρατείας.
Ευχαριστώ για την παρατήρηση. Και επειδή εγώ δεν είμαι δάσκαλος έδρας, μπορείτε να με διακόπτετε να συζητάμε τι θέλετε. Πουθενά όλοι δεν σου προβολόγησαν. Πάμε σε ένα άλλο θέμα. Ασφάλεια ζωής. Ασφάλεια ζωής. Ξέρουμε όλοι τι είναι ασφάλεια ζωής. Πότε λέει γίνονται οι ασφάλειες ζωής για πρώτη φορά? Οι ασφάλειες ζωής για πρώτη φορά γίνονται από μια θυγατρική της σημερινής Νεντερλάντε. Πότε να το θυμηθώ, δεν το θυμάμαι. Το 1945. Μια θυγατρική εταιρεία της σημερινής Νεντερλάντε φτιάχνει αυτό που λέγεται ασφάλεια ζωής. Δεν μιλάω για ασφάλειες πυρός, για ασφάλειες προϊόντων, τι είναι η γνωστή ασφάλεια ζωής. Μάλιστα. Και έκτοτε αυτό θα το ακούσετε είτε σε σεμινάρια ασφαλιστικών συμβούλων για την ιστορία της ασφάλειας ζωής, θα το βρείτε σε βιβλία για την ιστορία, την ασφαλιστική ιστορία κλπ. Και όλοι θα σου λένε αυτό. Όλοι θα γράφουν αυτό. Ναι. Πουθενά δεν λέει κανένας ότι οι πρώτες ασφάλειες ζωής δημιουργούνται κατά τη διάρκεια της εκστρατείας. Ασφαλίζονται όλοι οι Έλληνες ανεξαρτήτου ιεραρχίας, αν ήταν φαλαγγίτης, ή αν ήταν πεζετέρος, ή αν ήταν αξιωματικός, ή αν ήταν υπέας, όλοι οι ανεξαιρέτως οι Έλληνες ανεξαρτήτου ιεραρχίας ασφαλίζονται έναντι αποζημίωσης ανάλογα με την επικινδυνότητα της μάχης. Δηλαδή, εκτιμούσαν ότι κοίταξε στο Γρανικό έχουμε άλλη επικινδυνότητα, στην Ισό έχουμε άλλη επικινδυνότητα, στην Ινδία έχουμε άλλη επικινδυνότητα. Νέα ασφαλιστήριο, κάθε φορά δηλαδή το ασφαλιστήριο ζωής ανανεωνόταν ανάλογα με την επικινδυνότητα της μάχης. Και τι αφορούσε? Από θάνατο μέχρι απώλεια μελών, ποδιών, χεριών κλπ. Την αποζημίωση ποιος την έκανε? Η οικογένεια. Η οικογένεια era την Ελλάδα, δεν ήταν μόνο Μακεδόνης στην εκστρατεία του μεγίστου των ανδρών που γέννησε ο κόσμος, ήταν το κοινό των Ελλήνων, πλην των Λακεδαιμονίων. Οι οποίοι, γιατί δεν είχαν πάει οι Λακεδαιμόνοι, γιατί δεν είχαν, Γιατί δεν θέλανε να ακολουθούν άλλους, θέλανε να είναι αυτοί μπροστά τους. Έχουμε μάθει να ηγούμαστε, λέει, και όχι να ακολουθούμε. Τους είχε καλέσει και ο Φίλιππος, τους είχε καλέσει και ο Αλέξανδρος. Ναι. Μόνο να λέμε ονόματα. Αυτός ο στρατός. Να λέμε ονόματα λίγο. Χάρη στον περιόδο. Χάρη. Αυτός ο στρατός μέχρι τα Γαβγάμιλα πόσο είχε στοιχήσει? Πόσο είχε στοιχήσει? Ναι. Μαζί με τα όλα τα σύμβολα. Λαμβανωμένη υπόψη ότι όλοι ήταν μισθοφόροι. Ναι. Όλοι πληρωνόντουσαν, έτσι. Εκτός από τα επιπλέον λάφυρα βεβαίως, τα οποία δικαιούνται ύστερα από μάχες, έχω στο βιβλίο μου εδώ, δεν τα θυμάμαι απ' έξω, εδώ, σωματοφύλακες σύμβουλοι του Μεγάλου Αλεξάνδρου, που είναι όλη η εκστρατεία, έχω εδώ ακριβώς τι έπαιρνε ο πεζετέρος μέχρι ο σωματοφύλακας σύμβουλος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Δεν θυμάμαι απ' έξω να σου πω. Σε δραχμές, Για αστρονομικό πόσο? Φυσικά. Αυτό ήταν, λέω, μια πικρία που είχε ο Αλέξανδρος πάντα, γιατί ήθελε πλούτα και δαιμόνους. Δεν έγιναν οι Σπαρτιάτες στα εξτρατεία. Αλλά οι Σπαρτιάτες, όπως ξέρετε, είχαν έναν έτσι εγωκεντρισμό. Έχουμε μάθει να ηγούμαστε και όχι να ακολουθούμε. Είχαν πει του Φίλιππου, υπάρχει ένα σχετικό ανέκδοτο, που ο Φίλιππος, όταν του απαντήσανε την πρώτη φορά ότι έχουμε μάθει να ηγούμαστε και όχι να ακολουθούμε, τους έστειλε μήνυμα παρακλητικό. Του τύπου, ρε παιδιά, έχουμε και την ίδια καταγωγή. Προσέξτε, οι Μακεδόνες είναι αργίτες. Οι Μακεδόνες είναι από το Άργος. Φύγανε με τον Κάρανο από το Άργος και πήγανε στη Μακεδονία. Και πήρανε μαζί τους και το 16κτηνο ιερατικό σύμβολο, αυτό που λένε σήμερα ήλιο Βεργίνας, εκλαϊκευμένα, δεν είναι κανένα ήλιος Βεργίνας, είναι 16κτηνο ιερατικό σύμβολο. Το πήραν μαζί τους, το χτυπήσαν σε λάρνακες, το κάνανε σημαίες, το διαδώσανε στον κόσμο, το πήρε και ο Χίτλερ μετά, το έκανε σβάστηκα ο Χίτλερ, το αποποιούνται αυτοί εδώ. Δηλαδή, επειδή ο Χίτλερ ήταν εγκληματίας πολέμου, πήρε ένα σύμβολο δικό μου και έκανε εγκλήματα πολέμου με αυτό στον μπράτσο, εγώ το αποποιούμε έτσι και λέω αυτά είναι φασιστικά, είναι ξέρω εγώ ναζιστικά.
Δηλαδή, αν ο Χίτλερ έκανε ευεργεσίες, σήμερα θα έτρεχα στον ΟΗΕ και στα δικαστήρια τα ευρωπαϊκά και θα έκανα παραστάσεις λέγοντας ότι αυτό είναι δικό μας. Αν είχε κάνει, λέω, ευεργεσίες. Επειδή έκανε εγκλήματα πολέμου, το αποποιούμε. Αν μεθαύριο μου πάρει κάποιος τη σημαία και με αυτήν κάνει δεν ξέρω εγώ τι, εγώ θα αποποιηθώ τη σημαία. Παρένθεση αυτό. Συγγνώμη για το οργήλο ύφος μου. Επανέρχομαι. Ναι, υπάρχει, λέω, και ένα ανέκδοτο, δηλαδή ιστορικό, απλώς δεν εκδόθηκε, εξού και ανέκδοτο, που λέει ότι ο Φίλιππος τους έστειλε και μια έτσι πιο οικία και παρακλητική επιστολή, ότι έχουμε την ίδια καταγωγή. Έτσι, Λάκωνες, Άργος Λάκωνες, έχουμε την ίδια καταγωγή, δεν γίνεται να μην έρθετε εσείς, χωρίς εσάς κλπ. Πώς θα κάνουμε την εκστρατεία. Οι Σπαρτιάτες του απείλησαν ου. Αυτό που λέω, ου. Στο πλαίσιο της λακωνικότητας που τους διέχει. Ο Φίλιππος εκνευρίστηκε και του λέει έτσι και κατέβω κάτω. Θα σας πω εγώ ου. Και το απαντήσανε α. Ανέκδοτο λέω, παρέθεση. Ξαναρχόμαστε. Το franchising. Θα ακούσει τον όρο. Αυτό την Αμερικανιά αυτή, franchising. Το franchising είναι γνωστό τα τελευταία, ας πούμε, ξέρω εγώ, 30 χρόνια περίπου στη χώρα μας. Θα έλεγα. Σύμφωνα με το οποίο, εγώ και ο Βασίλειος, ας πούμε, θέλουμε να ανοίξουμε μια καφετέρια. Αλλά τι να ανοίξουμε τώρα καφετέρια και να γράφουμε τι, να γράφουμε, ας πούμε, Αμίκος καφέ, παράδειγμα, Πετρομιχελής Μπίλης. Δεν λέει. Πάμε σε μια μεγάλη αλυσίδα, όπως είναι ο Γρηγόρης, όπως είναι τα Goodies, όπως είναι τα Everest, και λέμε, κοίταξε να δεις πόσα να είμαστε, αυτό είναι το franchise. Και η μεγάλη αλυσίδα τι μας δίνει? Την επωνυμία, το brand name όπως λένε στη βαρβαρική, μας δίνει την επωνυμία, μας δίνει το merchandising, έτσι το λένε στην βαρβαρική, δηλαδή τη διακόσμηση του εσωτερικού περιβάλλοντος χώρου, και είμαστε ένα ίδιο κατάστημα. Πληρώνουμε όμως. Χωρίς να ξέρει κανείς ότι δεν είμαστε και εμείς της μάνας εταιρείας από την οποία έχουμε πάρει την δικαιοχρησία, λέγεται στα ελληνικά το franchising. Δικαιοχρησία λοιπόν. Το franchising, μάλιστα, δημιουργήθηκε, λέει το πανεπιστημιακό βιβλίο, δημιουργήθηκε, λέει, το 1800 από τους Γερμανούς παρασκευαστές μπύρας. Οι πρώτοι δηλαδή οι οποίοι έκαναν franchising ήταν Γερμανοί παρασκευαστές μπύρας. Άρα αυτοί το επιμάθησαν. Αυτό δημιουργήθηκε τώρα. Πάλι ο Λίγδαλης, ο οικονομολόγος της εκστρατείας, έχει επινοήσει τη δικαιοχρησία. Και λένε στους Πέρσες, τι έχει ο περσικός δαρικός, το νόμισμα, περσικός δαρικός. Τι έχει, τι απεικόνηση έχει? Έχει, λέει, το δαρείο από τη μια και από την άλλη το άρμα του δαρείου. Θέλετε από τη μια να έχει Αλέξανδρο, για να ανέβει πολύ η τιμή του, να ανέβει η αξία του, να ζητάνε όλοι περσικούς δαρικούς? Ναι, βεβαίως. Μας πληρώνετε τόσα και σας δίνουμε το δικαίωμα να χαράζει από τη μία πλευρά του περσικού δαρικού κεφαλίου. Πουθενά. Σιωπή. Εκτός εάν αυτά τα ξέρει μόνο ο Μπίλης. Όχι, δεν τα ξέρει. Ο Μπίλης είναι γνωστά. Στην ομεκλατούρα των υπουργών και σχεδιαστών και επινοητών εκπαιδευτικών προγραμμάτων δευτεροβάθμιας και τριτοβάθμιας εκπαίδευσης είναι γνωστά. Έτσι, στην ελίτ των κυβερνώντων, αυτών που σχεδιάζουν τα εκπαιδευτικά προγράμματα. Παρ' όλα αυτά λέω σιωπή. Την πρώτη διαφήμιση την είπαμε. Ας πάμε έτσι σε μερικές τώρα, ας αφήσουμε αυτά τα management, marketing, οικονομικά, franchising, και ας πάμε λίγο σε εξερευνήσεις, ανακαλύψεις, κατασκευές. Αυτό το βιβλίο είναι κεφάλαια. Πας στα περιεχόμενα, τι θέλεις να δεις? Θες να δεις αντιγραφές στην ιατρική? Πας κεφάλαιο ιατρική.
Θες να δεις αντιγραφές σε αυτά που έλεγα πριν. Management, marketing κλπ. Πας εκεί. Δεν είναι ένα βιβλίο που πρέπει να το διαβάζεις από την αρχή ως το τέλος. Διαβάζεις ό,τι θέλεις. Εξερευνείς, ανακαλύψεις κατασκευές. Μάλιστα. Ποιος ανακάλυψε την Ευρώπη? Ο Καρλομάγνος ανακάλυψε την Ευρώπη. Γι' αυτό και έχουν βραβείο Καρλομάγνου, το οποίο το δίνουν ανά 2 χρόνια σε κάποιον που θεωρείται ως ευεργέτης της Ευρώπης σε επίπεδο πολιτικό κυρίως. Εξού και το 2010 το πήρε Σόιμπλε. Σόιμπλε πήρε το Καρλομάγνιο βραβείο. Ο Καρλομάγνος λοιπόν ανακάλυψε την Ευρώπη. Φυσικά δεν την ανακάλυψε ο Καρλομάγνος. Την Ευρώπη την ανακάλυψε ο Φίλιππος, πατέρας του Αλέξανδρου, ο Μέγας Φίλιππος, ο οποίος θα είχε σχεδιάσει και όλα για την εκστρατεία. Ο Αλέξανδρος τα υλοποίησε, χωρίς να υποτιμούμε το μέγεθος του Αλέξανδρου. Ο Φίλιππος είχε εξερευνήσει και ανακαλύψει την Ευρώπη πέρα από τον Ίστρο. Ποιος είναι ο Ίστρος? Ο Δούναβης. Τον λέγανε Ίστρο. Αντί λοιπόν να λέγεται Φιλίππιο το βραβείο ή να αναφέρεται ότι πρώτος εξερευνητής και ανακαλύψας στην Ευρώπη είναι ο Φίλιππος, το Καρλομάγνο. Φίλιππος δεν υπάρχει θέμα. Τόσο πολύ δεν υπάρχει που όταν πριν μερικά χρόνια κατέβαζα κάτι βιβλία από τη βιβλιοθήκη και ήμουν ανεβασμένο σε σκάλα και κατεβάζω ένα βιβλίο με τον Φίλιππο, φωτογραφία ο Φίλιππος, με το ένα μάτι κλειστό και από κάτω γράφει Φίλιππος. Μια 18χρονη, 16χρονη, 18χρονη κοπέλα, της λέω, κρατάς λίγο ότι θα μου πέσουνε. Το πιάνει, το βλέπει, ποιος είναι αυτό? Βλέπει και το Φίλιππος, βλέπει και το βραβείο. Ποιος είναι αυτός? Τον πύρο τον τελείωσα, δόθηκε πριν από 1 μήνα περίπου. Τώρα τον τελείωσα γράφοντας 2 χρόνια για αυτόν. Όταν έγραφα για τον πύρο, όταν έγραφα για τον πύρο, σε κάποιο καφέ, το έχω περάσει εδώ μέσα γιατί μου έκανε εντύπωση βεβαίως. Χαρακτηριστικό τραγέλαφο της σύγχρονης εκπαιδευτικής κατάστασης των Ελληνοπαίδων αποτελεί το ακόλουθο περιστατικό. 2 νεαρές τελειόφοιτες λυκείου καταγόμενες από την Κόνιτσα. Κόνιτσα, Ήπειρος. Δεν ήταν από την Ήο, τα Χανιά, ήταν από την Κόνιτσα, ήταν από την Ήπειρο. Λοιπόν, 2 νεαρές τελειόφοιτες λυκείου καταγόμενες από την Κόνιτσα με ρώτησαν: τι καινούργιο βιβλίο γράφετε τώρα? Στον πρόλογο τα λέω αυτά. Τι καινούργιο βιβλίο γράφετε τώρα? Γράφω για τον Πύρο, απάντησε. Ποιος είναι αυτός? Ρώτησε η μια την άλλη. Και αμφότερες χαμογέλασαν αμήχανα. Επαναλαμβάνω. Οι κοπέλες είχαν τελειώσει το Λύκειο και επιπλέον κατάγονταν από την Κόνιτσα. Επίσης δεν αστειεύονταν και δεν είχαν νοητική υστέρηση. Εξαίρεση θα πει κάποιος εκπρόσωπος της καθιστικίας τάξης πραγμάτων. Και το ερώτημα είναι ποιος δικαιολογεί μια τέτοια εξαίρεση και πώς την τεκμηριώνει. Αυτά συμβαίνουν σήμερα. Γιατί έχει υπάρξει μια έκπτωση στην ιστορία και τη γλώσσα, επίτηδες και σκόπιμα στους νέους. Γιατί επίτηδες και σκόπιμα έχουν απομακρύνει τους νέους από τις καταβολές τους, την καταγωγή τους, τον πολιτισμό τους, την προέλευσή τους, το γονιδιακό τους υλικό? Γιατί? Για να τους κάνουν πρόσφορους και αλληλέγγυους στις ορδές των βαρβαριζόντων και βαρβάρων και να είναι τόσο ευαισθητοποιημένοι ώστε μεθαύριο να συνάψουν γάμους. Οι κυβερνήσεις έχουν πει, η κυβέρνηση τουλάχιστον του ΣΥΡΙΖΑ θα το έχετε ακούσει, διαστόματος υπουργού, αν θέλετε να λύσετε το δημογραφικό, συνάψτε γάμους με τους μετανάστες, δίπλους πρόσφυγες. Ούτε μετανάστες στην Άτομη, ούτε πρόσφυγες της Πληθές. Μια παρατήρηση. Παρακαλώ. Ο Δήμαρχος της Τιλίδας το είχε πει και αυτό, ο κ. Γκλέτσος, αλλά για να Το είχε πει πρωτίστως ο Υπουργός, πώς τον λένε τον αδερφό της Στασίας, τον άντρα της Στασίας. Ο Τρίτσος. Σε γελάσω. Ο Δρίτσος. Το είχε πει αυτός και ένας άλλος, 2 υπουργοί ΣΥΡΙΖΑ το είχαν πει στη τηλεόραση, από εκεί το είχαν πάρει και δήμαρχοι ενδεχομένως και λοιποί
οι οποίοι θεωρούν ότι ναι, γιατί όχι, ας πούμε, έτσι θα λύσουμε το δημογραφικό. Περί έκπτωσης γονιδιακού υλικού, φυλετικών καταβολών, ομοίδιας, φυλετικών χαρακτηριστικών και γονιδιακού υλικού κυρίως, δεν ενδιαφέρεται κανένα. Παρακαλώ. Θα αναλυστώ μια δικιά σου φράση από το βιβλίο για αυτό που αποκρύπτουν την ελληνική μας ιστορία. Έτσι. Για την απολεστήσα εδώ και χρόνια εθνική μας συνείδηση. Γι' αυτό τα αποκρύπτουν όλα. Για την απολεστήσα εδώ και χρόνια εθνική μας συνείδηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνήθως δεν το θυμόμουν γιατί δεν επαναλαμβάνω τον εαυτό μου, αλλά σημασία έχει να το θυμάται αυτός που με διαβάζει. Για την απολεστήσα, ελληνική μου συνείδηση. Εθνική μας συνείδηση. Εδώ και πολλά χρόνια εθνική μας συνείδηση. Πολύ ωραία, σε ευχαριστώ Ζήνονα. Να συνεχίσουμε λοιπόν. Ναι. Ο Χριστόφορος Κολόμβος ανακάλυψε, λέει, την Αμερική το 1492. Και οι Μινωίτες τι είχαν κάνει 3.700 χρόνια πριν από τον Χριστόφορο Κολόμβο. Μην επεκταθώ σε αυτό, έτσι είναι πασίγνωστο. Ο Χριστόφορος Κολόμβος. Κάθε Σεπτέμβριο που θα αναπαραχθεί αντίτυπο βιβλίου δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, λέει ο Χριστόφορος Κολόμβος. Κάτι δεν θα Μινωίτες, τι υπάρχουν. Τι διπλή πέλεκης έχουν βρεθεί, το τετράγραμμα, αυτό που λένε σβάστηκα. Τίποτα, καμία αναφορά. Το πρώτο ατομικό υποβρύχιο θα βρείτε ότι κατασκευάστηκε από τους Αμερικανούς και τους Κορεάτες, συνεργασία Αμερικανών και Κορεατών, το 2009, όπου αγοράζεται από κάποιους αστούς, ατομικό υποβρύχιο, αγοράζεται από κάποιους αστούς, οι οποίοι καθώς κάνουν την κουραζιέρα τους με το ιδιαίτερο σκάφος τους, όταν θέλουν έτσι να ρίξουν μια ματιά στο βυθό, κατεβάζουν το ατομικό υποβρύχιο, έναν χωράει μέσα και κάθονται μέσα και απολαμβάνουν. Κατασκευάστηκε από Αμερικανούς και Κορεάτες το 2009, λέει η ιστορία των υποβρυχίων. Μάλιστα κοστίζει περίπου 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Αρχίζει μάλλον από 1,5 εκατομμύριο ευρώ και φτάνει μέχρι τα 5 εκατομμύρια, ανάλογα με το τι έχει μέσα, τι τεχνικές δυνατότητες σου δίνει κλπ. Φυσικά το πρώτο υποβρύχιο, το πρώτο υλικό υποβρύχιο, το είχε κατασκευάσει ο Διάδης, ο Πελαίος, ο αρχιμηχανικός της εκστρατείας. Και ο πρώτος που το είχε δοκιμάσει ήταν ο Αλέξανδρος. Πουθενά αναφορά. Όχι, θα το βρεις ως αναφορά σε βιβλία σαν και αυτά που γράφω εγώ ή σε περιοδικά μηνιαία που βγάζουν κάποιοι φορείς πολύ ωραία. Θα το βρεις. Μιλάω για την εκπαίδευση. Στην εκπαίδευση δεν πρέπει να λέγονται τέτοια. Γιατί αν αρχίσεις και μαθαίνεις τα Ελληνόπουλα, αγόρια κορίτσια, το πρώτο ατομικό υποβρύχιο εσύ, το ΦΠΑ εσύ, τις ασφαλιστικές ασφάλειες ζωής εσύ, αυτό εσύ, εκείνο εσύ, το management εσύ, τη διαφήμιση εσύ. Τι γίνεται. Τι γίνεται. Δεν ανεβαίνει η αυτοπεποίθηση, το γόητρο και γενικότερα το κύρος του νεοέλληνα, ο οποίος γαλοχείται έτσι, μάλιστα. Και αν ανεβαίνει, τι γίνεται. Αν ανεβαίνει, χτυπάει το χέρι στο τραπέζι και λέει διορία τόσο, κατεβάζει σύμβολα, βγάζει ονόματα, βγάζει εκείνα, βγάζει τα άλλα, διαφορετικά αιτία πολέμου τελειώσει. Έτσι. Κοιτάξτε, όπως θα έχετε διαπιστώσει, υπάρχουν δύο τρόποι για να επιβάλλεις στους άλλους λαούς τη θέλησή σου. Ο ένας είναι λεφτά. Αμερικάνοι. Λεφτά. Οικονομική δυνατότητα. Πολεμικών εξοπλισμών κλπ. Ο ένας τρόπος. Ο άλλος είναι εθνικοφρονική γαλούχηση. Όταν έχεις λεφτά, έχεις ένα αντίβαρο. Να γαλουχείς εθνικοφρονικά, εθνικά, πατριωτικά την νεολαία σου. Όχι εμένα το βασίλειο και εσάς. Το μέλλον δεν είμαστε εμείς. Το μέλλον είναι τα άτομα ηλικίας εκείνης τα οποία δεν είναι μέσα.
Μα ο Μπαμπουίνος την περασμένη εβδομάδα είπε ότι το 50% των μαθητών είναι αναλφάβητοι στην Ελλάδα. Ναι, αυτό είναι λόγω έκπτωσης της γλώσσας. Η έκπτωση γλώσσας αρχίζει το 1977 με το Ράλι, νομίζω, ο οποίος ο Ράλης πρέπει να ήταν τότε, έτσι, που κάνει την αλλαγή από απλή καθαρεύουσα σε δημοτική καταργή τόνους κλπ. Που οι τόνοι έχουν μουσικότητα, έχουν. Μην πούμε τώρα για την ελληνική γλώσσα. Και αρχίζει και η έκπτωση ιστορίας και όλων των πολιτισμικών από εκεί και έπειτα ελληνικών καταγραφών από την αρχαιότητα και μετά, ούτως ώστε είπαμε να είσαι διαχειρίσιμος και να θεωρείς ότι ό,τι είμαι κι εγώ είναι κι ο άλλος. Σου μιλάνε μετά για πολυπολιτισμικότητα. Πολυπολιτισμικότητα σημαίνει πολυπολιτισμοί. Έχουμε γίνει λέει μια πολυπολιτισμική χώρα. Όχι πολυπολιτισμική. Προσωπικά, στα 61 μου χρόνια και μελετώντας χρόνια όλη αυτή την υπόθεση περί πολιτισμών, τον ελληνικό στα 10.000 χρόνια καταγεγραμμένο και βάλε 3.500 χρόνια εξακολουθούν να γράφουν τα βιβλία. Αρχίζουμε από το μινωικό. Για το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων αρχίζουμε από το μινωικό. Για τον πολιτισμό, πριν από το μινωικό πολιτισμό, τίποτα. Τσιμουδιά. Για τον πολιτισμό του Σέσκουλου, τίποτα. Ναι. Ξέρετε τι λένε για το μινωικό πολιτισμό? Ότι δεν έχουν πολλά στοιχεία. Είχα πάει πρόσφατα στην Κρήτη και όλοι εκεί πέρα λέγανε αυτό το πράγμα. Δεν έχουν πολλά στοιχεία και τέτοια. Πώς δεν έχουν πολλά? Εδώ μέσα σου έχω στοιχεία εδώ. Ευρήματα αγκιστριού ψαρέματος ευρήματα 10.000 χρόνια. Που δείχνει τι? Πολιτισμό. Στην Κεφαλονιά πριν 10.000 χρόνια, 9.000 χρόνια έχουν βρει τάφους. Τάφους. Τι σημαίνει τάφους? Όταν οι άλλοι πετάγανε στα θηρία τους νεκρούς τους, οι Έλληνες τους θάβανε σε τάφους. Μεγάλη διαφορά πολιτισμική. Πουθενά. Αυτά είναι ευρήματα. Η αρχαιολογική σκαπάνη τα βγάζει. Ό,τι θέλουν σου αναδεικνύουν. Διαλέγω έτσι. Σάουνα. Η σάουνα είναι το λεγόμενο εφιδρωτήριο στα ελληνικά. Και η λέξη σάουνα βεβαίως δεν είναι ελληνική, είναι λέξη φιλανδική, εξού και τη σάουνα την κατασκεύασαν λέει πρωτίστως Φιλανδοί. Και εάν θα πάρεις βιβλία σχετικά με αισθητική ή φυσιοθεραπεία που έχουν ως αντικείμενο τη σάουνα, και μιλάω βιβλία των ΤΕΙ, εκεί είναι η αισθητική, θα δεις ακριβώς αυτό. Ότι η σάουνα είναι επινόηση των Φιλανδών και κατασκευάστηκε από αυτούς. Λοιπόν, η σάουνα, μέσα εδώ σας έχω και φωτογραφίες βέβαια, η σάουνα έχει κατασκευαστεί από τους Μακεδόνες και εκείνος που πρόσθεσε στη σάουνα εφιδρωτήριο με νερό ζεστό ήταν ο Κάσανος. Η αφιλεγόμενη προσωπικότητα του Κάσανου. Ο Κάσανος έχει κάνει, λέω, αφιλεγόμενη προσωπικότητα, σκότωσε την Ολυμπιάδα, έτσι κινείται τον Πύρο να τον σκοτώσει από 2 χρονών. Αλλά απ' την άλλη πάλι διάβαζε Όμηρο, ήταν έτσι υπέρ των μελετών και της εκπαίδευσης γενικότερα και σε κατασκευαστικά έργα ήταν αυτός επί του οποίου, Κασάνδρου, η σάουνα, το εφιδρωτήριο, απέκτησε ζεστό νερό. Και υπάρχουν φωτογραφίες μέσα από τις ανασκαφές. Καμία αναφορά βεβαίως ούτε για τη σάουνα. Τον δε κινηματογράφο τον ανακάλυψαν οι Κινέζοι πριν 1000 χρόνια, λέει. Πριν 1000 χρόνια ανακάλυψαν οι Κινέζοι τον κινηματογράφο. Ναι, αλλά πριν 1200 χρόνια τον είχε ανακαλύψει ο Ήρων, ο Αλεξανδρέας, ο οποίος εκτός από τον κινηματογράφο είχε ανακαλύψει και 1002 άλλα πράγματα, μεταξύ των οποίων και το θερμόμετρο, ναι. Και την πυροσβεστική αντλία. Και την πυροσβεστική αντλία βεβαίως. Υπάρχει και ένα ωραίο μουσείο που αξίζει τον κόπο να πάει κάποιος να το δει. Μουσείο Κοτσανά. Το Μουσείο Κοτσανά.
που εκεί έχουν κάνει σε ομοιώματα, ναι, αναπαριστούν εκεί όλες τις εφευρέσεις του ήρωα, έτσι. Έχεις πάει? Το πρώτο ήταν στο Κατάκολο και το δεύτερο έχει ανοίξει εδώ στο Κολονάκι. Είναι πολύ τιμητικό για εμάς που βρίσκεται ένα τέτοιο μουσείο στην πόλη μας και πρέπει να το διαφημίζουμε όσο περισσότερο μπορούμε. Είναι ακριβώς, εγώ έχω φωτογραφίες βέβαια στο βιβλίο, αλλά εκεί το βλέπεις σε αναπαράσταση το ομοίωμα ακριβώς και του κινηματογράφου θεάτρου, όπως το λέει, κινηματογράφου θέατρο, Πύρονα του Αλεξάνδρου. Ταυρομαχίες, έφυπο πόλο, ποδόσφαιρο, βόλεϊ, μπάσκετ, χάντμπολ, κρίκετ, καράτε, τάικβοντό, ζιουζίτσου, kickboxing και όλα αυτά τα αθλήματα είναι παραλλαγές, πολλές φορές διαστρεβλωμένες από την ελληνική άθληση. Παράδειγμα, διαστρέβλωσης, ταυρομαχία. Είναι μια κακέκτητη αντιγραφή από τα ταυροκαθάψη. Εμείς τον ταύρο δεν τον σκοτώναμε. Περνάγανε πάνω από τον ταύρο, κάνανε ακροβατικές κινήσεις, δεν σκοτώναν το ζώο. Έτσι, οι Ισπανοί και οι Πορτογάλοι κάνουν αυτό που ξέρετε ότι κάνουν. Άλλη αντιγραφή. Το έφυπο πόλο. Το έφυπο πόλο, το οποίο παίζεται σήμερα από Βρετανούς αριστοκράτες. Έφυπο πόλο. Η ιστορία του, και θα σου πούνε ότι οι πρώτοι που το επινόησαν ήταν οι Βρετανοί αριστοκράτες. Αν θα πας δηλαδή το κεφάλαιο αθλήματα. Θα πας στα αθλήματα. Έφυπο πόλο. Πάντα λέω ποιοι, τι λένε τα βιβλία για την επινόηση και μετά αυτό τεκμηριώνοντας το ανερώ και το αποδεικνύω ως ψευδολόγιο. Το έφυπο πόλο λέει οι Βρετανοί αριστοκράτες ήταν αυτοί που το επινόησαν. Λοιπόν, το έφυπο πόλο το επινόησαν και το έχουμε ως πρώτη καταγραφή οι Μακεδόνες στη σχολή της Μίεζας που είχε φτιάξει ο Φίλιππος και ήταν εξάχρονη σχολή. Ήταν πώς είναι σήμερα γυμνάσιο, λύκειο 3 και 3 χρόνια. Νομίζω ήταν σχολή διοίκησης. Από εκεί προέρχονταν αξιωματούχοι. Όχι μόνο. Ναι, βεβαίως. Το management, τη διοίκηση, τη λέγανε δεσποτική. Ο πρώτος που είχε μιλήσει για management ήταν ο Ξενοφόντας. Και την έλεγε δεσποτική, αυτός που δεσπόζει, δηλαδή σε ένα χώρο. Φυσικά ήταν μια σχολή την οποία ίδρυσε ο Φίλιππος στη Μίεζα, κάλεσε νεαρά παιδιά διαφόρων οικογενειών από όλη την Ελλάδα, δεν ήταν Μακεδόνες οι νεαροί στη σχολή, ήταν περίπου 50 άτομα σε όλη τη σχολή. Ο σκοπός ήταν τα άτομα αυτά να γαλουχηθούν έτσι ούτως ώστε να υλοποιήσουν το όραμα της Μεγάλης Ελλάδας διενεργώντας την εκστρατεία μαζί με τον Φίλιππο. Ο Φίλιππος δεν ήξερε βέβαια ότι θα δολοφονηθεί. Γι' αυτό τα παιδιά αυτά λοιπόν, όπως πολύ ωραία είπε ο Λάμπρος, είχαν στόχο να τα κάνουν αξιωματούχους. Και τα κάνανε βέβαια και γίνανε αξιωματούχοι. Αυτά τα παιδιά εκεί 3 χρόνια ήταν λέω γυμνάσιο και 3 χρόνια ήταν λύκειο όπως τα λέγαμε σήμερα. Δεν το λέγανε γυμνάσιο και λύκειο, το λέγανε σχολή βασιλικών παιδών, το γυμνάσιο αντίστοιχα που λέμε σήμερα, σχολή βασιλικών ακολούθων, το λύκειο. Στη σχολή βασιλικών παιδών διευθυντής ήταν ο Λεωνίδας, ένας συγγενής της Ολυμπιάδας από την Ήπειρο. Συμβαίνει έτσι να είμαι από την Ήπειρο να με λένε Λεωνίδα. Πρόγονος. Ναι, και λέω ναι. Ο Λεωνίδας ήταν διευθυντής σχολής στη σχολή βασιλικών παιδών, όπου η σχολή βασιλικών παιδών δεν είχε σκοπό την εκμάθηση στη φιλοσοφία και στις λοιπές άλλες επιστήμες, αλλά στην σκληροτράχηση των παιδιών αυτών. Ήταν τα παιδιά ηλικίας 10 έως 16 και στις δύο, τα 6-7 χρόνια. 10 έως 13 στη σχολή αυτή. Δεν τα αφήναν να τρώνε ούτε γλυκίσματα. Και ο Λεωνίδας έκανε όταν γυρίζανε Σαββατοκύριακα από τα σπίτια τους, που φεύγανε από τη σχολή και πηγαίνανε στα σπίτια τους, τους κάνανε έλεγχο στην είσοδο μήπως οι μανάδες τους έχουν βάλει γλυκά. Για να αποκτούν έτσι το σώμα του δέκαθλου, όχι τα γνωστά φουσκώματα που λέγαμε σήμερα, και του δέκαθλου.
Λοιπόν, γιατί το είπα αυτό, Λάμπρο, για τη σχολή. Που έρχεται μόνο με την γύρω. Ναι, διευθυντής μετά ήταν ο Αριστοτέλης. Στη σχολή Βασιλικών Ακολούθων. Στο Λύκειο. Ναι. Μεταξύ των δύο κάνανε γυμναστικές επιδείξεις. Ένα επικίνδυνο άθλημα, το οποίο υπάρχει μεγάλη περιγραφή μέσα εδώ. Ένα επικίνδυνο άθλημα, το οποίο δεν τους το επιτρέπανε, αλλά αυτοί παρακαλέσανε τον Λυσίμαχο. Ο Λυσίμαχος ήταν ένας παιδαγωγός που τον αγαπάγανε πολύ, τους αγάπαγε και αυτός, είχε έτσι μια ευαισθησία κλπ. Τον παρακαλέσαν να παίξουμε το σκοτώστε το βασιλιά στις επιδείξεις. Το σκοτώστε το βασιλιά δεν ήταν σκοτώνω κανένα βασιλιά, ήταν έφυπο πόλο. Τι ήταν? Μία μπάλα. Πήγα τώρα μπάλα. Η μπάλα και το ποδόσφαιρο δεν είναι βρετανικά. Στο Αρχαιολογικό Μουσείο υπάρχει το πιο γνωστό έτσι, ανάγλυφο με τον ποδοσφαιριστή ο οποίος μαρκάρει την μπάλα και τον νεαρό που τον κοιτάζει και ο χιτώνας είναι πίσω σε έναν ιωνικό κύωνα, αφημένος. Αν θέλουν να πενεύονται κάτι οι Βρετανοί για το ποδόσφαιρο, είναι ο χουλιγκανισμός. Διότι ο χούλιγκαν είναι υπαρκτό πρόσωπο, ο κύριος χούλιγκαν, όνομα είναι χούλιγκαν, ήταν αυτός ο οποίος τα σπάγε γενικώς και από εκεί στη Βρετανία πρωτίστως και μάλιστα στα λιμάνια τα βρετανικά, σε ποδοσφαιρικούς αγώνες μαζί με τα καλόπεδα της παρέας του, τα σπάγανε και από εκεί ήρθε ο χουλιγκανισμός και τον αντιγράψαμε και εμείς εδώ πέρα που είμαστε τα πάντα. Λοιπόν, γι' αυτό που είναι υπερήφανοι οι Άγγλοι. Το ποδόσφαιρο είναι ελληνικό βεβαίως. Επανέρχομαι στο έφυπο πόλο. Τι ήταν το έφυπο πόλο? Μία ομάδα. Αλέξανδρος, Πευκέστας, Περδίκας, Λυσίμαχος, υπήρχε και Λυσίμαχος παιδαγωγός, υπήρχε και Λυσίμαχος που έγινε μετά σωματοφύλακας. Και λοιπά. Μία ομάδα. Δεύτερη ομάδα, Κρατερός, Κλήτος, ο Τάδε, ο Δίνα, ο Πτολεμαίος κλπ. Άλλη ομάδα. Αντίπαλες ομάδες αυτή. Μικρή λέω τώρα, σε εκείνες ηλικίες περίπου, 13, 15 κλπ. Ήταν μερικοί, κάνανε 2 χρόνια πιο μεγάλο, ο Πτολεμαίος ήταν μεγαλύτερος από όλους. Λοιπόν, κατεβαίνανε οι μεν έφυπα με τα άλογα, οι πιτσιρικάδες με τα άλογα, κρατώντας την μπάλα. Μπάλα κρατάγανε. Την οποία την πέταγε ο ένας στον άλλον και προσπαθούσαν να περάσουν από τα άλογα των αμυνωμένων, οι οποίοι προσπαθούσαν να τους την πάρουν ή να ρίξουν τον επικεφαλής. Τον επικεφαλής δηλαδή της ομάδας, τον αρχηγό. Εάν ήρθε στον αρχηγό ήταν ο βασιλιάς. Εξού και σκοτώστε τον βασιλιά. Σκοτώστε τον βασιλιά σημαίνει ρίξτε τον βασιλιά, έχουμε έναν πόντο. Αν το ρίξετε τ' άλογο. Ή αν μπορέσει η ομάδα να αφήσει την μπάλα στο τέρμα που ήταν μια γραμμή με ασβέστη, δεν ήταν δίκτυα, μια γραμμή με ασβέστη, να την αφήσει. Πόντος. Πόντο έπαιρνε είτε ρίχνοντας το βασιλιά, είτε με τον τρόπο που σας είπα στο τέρμα. Αυτό ήταν το έφυπο πόλο. Οι Πορτογάλοι παίζουν έφυπο πόλο. Με τον ίδιο τρόπο. Με ζωντανό πτηνό. Με ζωντανή κότα. Την οποία την πετάνε στον αέρα. Ο ένας στον άλλο. Και υποτίθεται ότι υπάρχει μια δυσκολία γιατί η κότα προσπαθεί να κινείται δηλαδή στον αέρα η κότα και υποτίθεται υπάρχει μια δυσκολία να φτιάξει την κότα κάποιος κινείται. Δηλαδή βασανίζοντας τα ζώα. Οι Πορτογάλοι σήμερα. Σας έχω φωτογραφίες και στοιχεία. Μιλάω με στοιχεία. Και οι Βρετανοί είναι ζωντανή πάπια. Οι Βρετανοί είναι ζωντανή πάπια. Οι Αφγανοί, σας έχω φωτογραφίες. Οι Αφγανοί κάνουν το ίδιο πράγμα. Με ακέφαλη κατσίκα. Έχουν κόψει το κεφάλι μιας κατσίκας, την κρατάω εγώ και ο Βασίλειος, είμαστε συμπαίκτες, καλπάζουμε και με το ένα χέρι, είμαστε στο άλλο και με το άλλο χέρι κρατάμε το ένα πόδι της κατσίκας. Από εδώ και εκείνος από εκεί. Και προσπαθούμε να περάσουμε τους αντιπάλους. Αν αφήσουμε την κατσίκα στο τέρμα, πόντο. Εδώ δηλαδή βλέπεις τις διαφορές τις πολιτισμικές, αμέσως χάρη, σε σχέση με το μυαλό που κουβαλάει ο κάθε λαός. Ναι. Με τη μόνη διαφορά που τα άλογα που ήταν τότε του Αλέξανδρου δεν είχαν σέλα και στα πόδια. Αναβατήρες. Ναι, σωστά. Πολύ μεγάλη διαφορά. Βέβαια. Λοιπόν, τι άλλο να πούμε. Ναι. Βόλεϊ. Το βόλεϊ λέει είναι γυναικείο παιχνίδι, όντως είναι από την ξεκινάει η ιστορία. Οι γυναίκες που το παίζουν βόλεϊ και σας έχω μέσα φωτογραφίες της Γερμανίας. Γιατί αυτές το παίζουν. Και σας έχω δίπλα στη φωτογραφία
φωτογραφία με τις Γερμανίδες, τις Ελληνίδες, οι οποίες 2.500 χρόνια πριν παίζουν πόδι. Και σας γράφω και τις πηγές. Από που είναι μία και από που είναι άλλη. Και μάλιστα λέω, όταν οι Ελληνίδες παίζανε βόλεϊ, οι Γερμανίδες δεν ξέραν την ύπαρξη της μπάλας. Ναι. Να ψυχάς τον Όμιλο. Όταν έφτασε ο... Ναι. Ναι. Πρώτο στάδιο, ας πούμε, του βόλεϊ. Παίζανε μεταξύ τους περισσότερο έτσι διασκεδάζοντας. Μιλάω για οργανωμένο βόλεϊ. Αργότερα. Από τις Ελληνίδες. Δέσματα. Το ελαφρύνουμε λιγάκι. Δέσματα. Μακαρόνι. Ποιο είναι το μακαρόνι? Το Κινέζο. Όχι. Των Ιταλών. Τσακώνονται αυτή τη στιγμή τώρα. Τσακώνονται δηλαδή διαχρονικά Κινέζοι Ιταλοί για το σε ποιους ανήκουν τα μακαρόνια. Δύο γάιδα τσακώνονται σε ξένα χειρόνα. Τα μακαρόνια, η Θεσσαλίτα πρωτοεπινούν. Σε μακαρόνια, αυτό ξέρετε, το σημαντικό αυτό, το ξέρουμε σήμερα. Η Θεσσαλίτα πρωτοεπινούν και το προσφέρουν, εξού και η λέξη μακαρόνια, παραμένει η λέξη αυτή, το προσφέρουν σε νεκρό δείπνα. Εξού και σήμερα υπάρχουν σπίτια που μετά σου βγάζει ή μακαρόνια λευκά ή ψάρι. Μπορεί να μην ξέρει γιατί βγάζει μακαρόνια, αλλά έρχεται από εκεί. Πιο συγκεκριμένα στη Θεσσαλία και στη Λαμία. Στη Λαμία, ακριβώς. Φαίνεται ότι είσαι διαβασμένος. Η πίτσα, τι να κάνει τώρα. Ποια είναι η ερμηνεία της λέξης μακαρόνια δηλαδή? Μακαριστός, μακαρία, μακάριος. Πίτσα. Πίτσα είναι ιταλική λέξη. Στα ελληνικά λεγότανε πλακούντας. Αλλά τι μας λένε τα βιβλία? Σχολές μαγειρικής, τύπου ΙΕΚ κλπ. Μας λένε ότι η πίτσα πρωτοεμφανίζεται το 1738 στη Νάπολη. Έτσι μας λένε. Έλληνες ήταν οι Ναπολιτάνοι. Πώς? Λοιπόν, στην Νάπολη, όπου ο πρώτος πιτσαδόρος που ανοίγει μαγαζί στην Νάπολη τότε και φτιάχνει πίτσα, την ονομάζει Μαργαρίτα, φτάνει μέχρι σήμερα η Μαργαρίτα, η ντομάτα με τυρί, η απλή. Την ονομάζει Μαργαρίτα γιατί η πρώτη που τη δοκίμασε ήταν η πριγκίπισσα Μαργαρίτα. Και ένα κατημίσεις έδωσε το όνομα. Έτσι λέει το βιβλίο το επίσημο. Στην πραγματικότητα, 3ος αιώνας προχριστιανικής χρονολόγησης λεγόταν πλακούντας και το χρησιμοποιούσαν οι Έλληνες, την πίτσα τη χρησιμοποιούσαν οι Έλληνες ως πρώτο. Δηλαδή μέχρι να γίνει το φαγητό στο φούρνο με τα ξύλα που ήρθαμε από την κτηνοτροφία, από τη γεωργία κλπ. Κουρασμένοι, φτιάξε κανένα πλακούντα, ο οποίος περιείχε ό,τι περιέχει σήμερα μια πίτσα πλην αλαντικών και ντομάτας. Έτσι, κατά τα άλλα, το ίδιο πράγμα. Παστορμάς, εδώ στους Σοφοκλέους υπάρχουν ωραιότατα καταστήματα, 2-3 στη σειρά, μάλιστα οι Αρμένοι έχουν επιδοθεί πολύ στο Παστορμάς. Παστορμάς Τούρκοι, όχι ρε Μογγόλοι που καλπάζουν στις στέπες και έχουν το κρέας κάτω από τις σέλες και καθώς γίνεται αυτός ο καλπασμός, αυτή η συνεχή στριβή, έτσι παίρνει αυτή την υφή. Και έχουμε έτσι τον Παστορμά. Από εκεί λέει ξεκινάει η ιστορία του Παστορμά. Μογγόλοι, Τούρκοι κλπ. Λοιπόν, ούτε από Τούρκους προέρχεται, ούτε από τίποτα. Μεταξύ 6ου και 11 αιώνα έχει επινοηθεί από τους Ιώνες και λεγότανε απόχη. Απόχη. Βάζανε το κρέας στον ήλιο, κρεμασμένο σε σύρματα, σκοινιά κλπ. Μέχρι να πάρει αυτή την υφή. Το ότι μετά οι Αρμένοι ή οι Τούρκοι ή οποιοδήποτε το παίρνουν και κάνουν διάφορες παραλλαγές και βγάζουν παστορμά από καρμίλα και βγάζουν παστορμά από γουρούνι και βγάζουν παστορμά από... Δεν έχει σημασία. Μιλάμε για τον πρώτο επινοητή. Πάρτε και τον μπακλαβά και όλα τα γλυκά ταψιού που δίθεν είναι τουρκικά και καραβάσεράι και ανατολίτικα κλπ. Λοιπόν, ο μπακλαβάς, επινόηση των Κρητών. Λεγότανε γάστρις. Γάστρις. Η δε Παρασκευή του, όπως ακριβώς είναι σήμερα, φύλλα, μέλι τριμμένο καρύδι, όχι φιστίκια,
στον Αθήνο το διπνοσοφιστή. Όπου φιλόσοφοι έχουν πάει στο σπίτι απόψε, μαζευόμαστε στο σπίτι του Βασίλειου έτσι να φιλοσοφήσουμε. Και εκεί που φιλοσοφούμε και που τσομπολεύουμε, λένε εσύ θυμάσαι τότε που στο σπίτι του Λάμπρου είχαμε φάει εκείνο το τρίγωνο το οποίο είχε φύλλα και μετά καρύδι και μέλι και μετά πάλι φύλλα και μετά καρύδι και μέλι. Λίγη περιγραφή του Μπακλαβά και άλλων τέτοιων. Έχουμε, ναι, ωραία. Να πω τώρα και μερικά ψεύδι που λέγονται και που γράφονται βεβαίως μέχρι σήμερα, αυτά τα ψεύδι και που ποτέ δεν έγιναν. Δεν είμαστε ινδοευρωπαϊκό φύλο, όπως ξέρετε, και δεν έχουμε ιστορία 3.500 χρόνια. Εάν θέλεις να βρεις τι είμαστε, ξεκίνα από Πουλιανό. Δεν έχω καμιά σχέση με τη Λούση και αν δεν και καλά πρέπει να προέρχομαι από κάτι πυθικοειδές, έχω το δικό μου πυθικούλι, από τον οποίο προέρχομαι. Ο Άρης δεν είναι αιμοσταγής Θεός και δεν γουστάρει αίμα στη μάχη. Ο Άρης είναι ο Θεός που προστατεύει στη μάχη τον οπλίτη, να μην προβεί ο οπλίτης σε εκτροπές. Δηλαδή να μην σκοτώσει ρυψάσπιδες, μικρά παιδιά και ηλικιωμένους. Ρυψάσπιδες αυτούς που παραδίδονται. Εξού και αν διαβάσει τον ορφικό Ισάεως, θα δεις ότι καταλήγει λέγοντας ότι βοήθησέ με να τελειώσει αυτό και να γυρίσω στα δώρα της Διούς. Και είναι οι δύο, οι δύο. Να γυρίσω δηλαδή στα χωράφια μας στη Γεωργία και λοιπά. Άλλα μας μαθαίνουν όμως στο σχολείο για τον Άρη. Ανθρωποθυσία της Ιφηγένειας. Εμείς δεν κάναμε ποτέ ανθρωποθυσίες και ποτέ δεν έγινε ανθρωποθυσία της Ιφηγένειας, γιατί πρώτα απ' όλα δεν είχε καμιά κόρη με το όνομα Ιφηγένεια. Όλα ναι. Υπάρχει. Η Φιάνασα είχε, η Ιφηγένεια δεν είχε. Έτσι πρόκειται για ένα συμβολισμό που στο πλαίσιο του να δείξει τον πόθο των Ελλήνων να περάσουν στους Τρώες και να πάνε να κάνουν εμφύλιο σπαραγμό, έτσι, εμφύλιος πόλεμος είναι, για και ήμουν τους Τρώες, φτιάχνει ο ποιητής, ποιητική αδεία, Όμηρος, φτιάχνει αυτό το πράγμα περί Ιφηγένειας κλπ. Αλλά από την τελευταία στιγμή η Άρτεμις κατεβαίνει και την παίρνει και έρχονται μετά οι Ιουδαίοι και φτιάχνουν στην Παλαιά Διαθήκη τον Αβραάμ, το ίδιο πράγμα δηλαδή, αυτοί αντιγράφουν, έτσι, που πάει να θυσιάσει τον Ισαάκ, γιατί το ζήτησε ο Θεός, αλλά την τελευταία στιγμή έρχεται ο άγγελος και του λέει εντάξει. Είναι έτσι, δεν είναι ή κάνω λάθος. Μέχρι το 2002, στα βιβλία τα σχολικά, λέω μέχρι το 2002 γιατί εκεί σταματάει εμένα η αναζήτησή μου, βαρέθηκα μετά, δεν ξέρω αν συνεχίζει. Μέχρι το 2002, από το σχολικό βιβλίο του γιού μου, που έχει τον Αλέξανδρο να προσκυνάει στην Ιερουσαλήμ, τον Ζαντούς, τον αρχιερέα της Ιερουσαλήμ, την ώρα του παραδείγματος όλοι. Και ο Αλέξανδρος προσκυνάει. Για να περάσουμε στα παιδιά, έτσι και ο Αλέξανδρος προσκύνησε τον ένα και μοναδικό Θεό που τον εκπροσωπούσε ως Ζαντούς στην Ιουδαία και έγραφε εδώ το τετράγραμμο Γιά. Ο Αλέξανδρος δεν πήγε ποτέ στην Ιερουσαλήμ. Γιατί η Ιερουσαλήμ βεβαίως παρέδωσε τα κλειδιά της, αλλά δεν πήγαινε ο Αλέξανδρος. Ούτε καν οι σωματοφύλακες σύμβουλοι του Αλέξανδρου δεν πήγαν. Δεν πήγε ο Αλέξανδρος στην Ιερουσαλήμ. Σε κάθε πόλη μάλλον που παραδίδεται. Δεν θα κάνει κάτι τίποτα άλλο. 3 φορές την ημέρα θα πρέπει να πηγαίνει σε πόλεις που παραδίδονται αμαχητή. Λοιπόν, ιδίως όταν η πόλη ήταν ελάσσονος σημασίας, πήγανε βασιλικοί απόλυτοι. Δηλαδή παιδιά που είχαν έρθει από τιμίαιζα να αντικαταστήσουν νεκρούς, που είχαν αρχίσει δηλαδή να μαθαίνουν τα του πολέμου, αυτοί πήγανε και παραλάβανε την Ιερουσαλήμ. Ποτέ δεν πήγε, ποτέ δεν προσκύνησε. Εκείνο σου λένε ότι προσκύνησε. Για σου περνάνε την προσκύνηση. Ακόμα και αυτός προσκύνησε. Να προσκυνήσει ο Αλέξανδρος, όταν ο Αριστοτέλης έλεγε η προσκύνηση είναι ίδιον των βαρβάρων. Στο αεροδρόμιο της
Από τότε που εγώ ήμουν φοιτητής, δηλαδή πριν 40 χρόνια, εξακολουθεί να υπάρχει στο αεροδρόμιο αφήξεις αναχωρήσεις. Εξακολουθεί να υπάρχει εχάρακτο στον τοίχο ένα κείμενο που είναι, λέει, ο όρκος που έδωσε ο Αλέξανδρος στην Όπη. Αυτό είναι ένα κείμενο το οποίο έγραψε ο Ζαλοκώστας, ένας φιλόλογος και πολιτικός στις αρχές δεκαετίας του 60. Έγραψε ένα ιστορικό μυθιστόρημα Ζαλοκώστας. Ο Αλέξανδρος προετοίμασε τον χριστιανισμό. Έτσι ήθελε. Ό,τι θέλει γράφει καθένας. Έτσι και εγώ τι θέλω γράφω όταν λέω για τέλος τους Έλληνες, μόνο εγώ που τεκμηριώνω. Λοιπόν, και τι κάνει. Όντως ο Αλέξανδρος στην Όπη έβγαλε ένα λόγο, όχι όρκο, λόγο σε 10.000 άτομα. Ο Ζαλοκώστας λέει ότι ήταν ένας όρκος που δίνει σε 10.000 άτομα και που λέει, θα το έχετε δει, θα το έχετε διαβάσει. Και που λέει, ο Αλέξανδρος, από εδώ και στο εξής, σε Πέρσες και Έλληνες, από εδώ και στο εξής, θέλω να ζείτε μεταξύ σας με ομόνοια, είναι ένα πολύ παγκοσμιοποιημένο κείμενο. Υπέρ της παγκοσμιοποίησης. Θέλω να ζείτε με ομόνοια μεταξύ σας, δεν ξεχωρίζω τους ανθρώπους σε βάρβαρους και Έλληνες, είπε ο Αλέξανδρος. Κατά Ζαλοκώστα και το γράφει στο αεροδρόμιο. Δεν ξεχωρίζω τους ανθρώπους σε βάρβαρους και Έλληνες, έχω γνωρίσει βαρβάρους καλύτερους από τους Έλληνες και έχω γνωρίσει Έλληνες που συμπεριφέρονται ως βάρβαροι. Εάν θα έχετε διαφορές μεταξύ σας, θα τις λύνουμε μαζί και να έχετε πίστη και αγάπη στον ένα Θεό. Στον Θεό, όχι στον άλλο. Στο Θεό. Θεούς ήξερε. Αυτά. Παγκοσμιοποίηση πλήρη. Όλοι μαζί το ίδιο, αλληλεγγύη, αγάπη, έτσι, αυτό. Και δεν ξεχωρίζουμε τους ανθρώπους σε βάρβαρους και Έλληνες. Μέσα σου έχω ποιος είναι ο λόγος που έβγαλε ο Αλέξανδρος στην Όπη σε 10.000 άτομα. Ο οποίος λόγος τι ήταν, καμία σχέση με όλα αυτά. Ο πραγματικός λόγος, τον οποίο αναφέρει ο Αριανός. Τι λέει ο Αλέξανδρος, τι λέει ο Αλέξανδρος εκεί. Ούτε λίγο ούτε πολύ ο Αλέξανδρος εκεί πέρα έχει θυμώσει και τα έχει βάλει με τον ελληνικό στρατό κυρίως, γιατί ο ελληνικός στρατός έχει απειδήσει ύστερα από 10 χρόνια μάχες και θέλει να γυρίσει πίσω. Του λένε εντάξει, δηλαδή πήραμε την Περσία του Δαρίου, εντάξει, τώρα τι θες. Ο Αλέξανδρος θέλει να πάει Ινδία, μετά αυτοί σκεφτόντουσαν να πάνε Ιταλία, αυτό που έκανε ο Πύρος αργότερα κλπ. Λοιπόν, και ο Αλέξανδρος εκεί τους έλεγε. Αυτός είναι ο λόγος. Με λίγα λόγια τους λέει. Δεν τρέπεστε που σας πήρε ο πατέρας μου γιδοβοσκούς, σας έβαλε στολές, σας έδωσε λεφτά, έχετε βγάλει τα ντερά σας σε λεφτά κατά τη διάρκεια της εκστρατείας. Εγώ ξέρετε ότι δεν έχω μία, αυτό ήταν αλήθεια, δεν κράταγε λεφτά ποτέ. Από τον τελευταίο πεζετέρο μέχρι τον πρώτο σωματοφύλακα σύμβουλο έχετε βγάλει πάρα πολλά λεφτά και τώρα θέλετε να φύγετε και να με αφήσετε εν μέσω των βαρβάρων μόνον μου. Ωραία, πηγαίνετε και πείτε στους Μακεδόνες ότι αφήσαμε τον βασιλιά ανάμεσα στους βαρβάρους. Έτσι τελειώνει. Τους λέει πάρα πολλά. Τους λέει τότε στην πόλη Τάδε, τότε στην πόλη Δίνα κλπ. Είναι πραγματικό λόγο. Στο αεροδρόμιο της Θεσσαλονίκης έχουμε το κείμενο του Ζαλοκώστα. Στην πλάκα το έχουν βγάλει σε τη μαλφή έτσι. Τουριστικά δώρα. Το έχουν και στα αγγλικά. Το αγοράζουν και οι βαρβαρούλιδες. Έτσι παγκοσμιοποίηση. Και το έχουν βέβαια και στα σχολικά βιβλία. Βάλτε στην Google σας παρακαλώ το πραγματικό λόγο του Αλέξανδρου στην Όπη, σας τα βγάλει τα δύο. Φυσικά δεν πέθανε από κρυολόγημα και ελονησία. Ναι. Τέλος. Γιατί όλα αυτά δεν τα γνωρίζουμε σήμερα. Γιατί όλα αυτά μας τα αποκρίνει. Γιατί αναγκάζεται κάποιος Μπίλης να γράψει όλοι έγραψαν στους Έλληνες και όλα αυτά να τα βγάλει στη φόρα εδώ μέσα. Γιατί. Για ποιος είναι ο λόγος. Ποιος είναι ο λόγος. Είναι απλός. 1920 σελίδα. Γκουτχοβ Καλέρι. Σας παρακαλώ. Πάτε να στο Google. Γκουτχοβ Καλέρι. Το Καλέρι είναι δεν μεταφράστηκε στα ελληνικά αυτό ακόμα. Έχει μεταφραστεί βέβαια. Στα ελληνικά. Βέβαια. Όλο. Βέβαια. Εγώ εδώ σας έχω αποσπάσματα. Γιατί έχω μερικά, το έχω στα αγγλικά, στα όχι, αγγλικά, όχι, όχι στα ελληνικά. Έχει μεταφραστεί. Και εγώ από τη μετάφραση έχω αποσπάσματα. Γιατί δεν ξέρω γερμανικά. Ναι. Κύριε Λονδά, πώς μιλούσε σε 10.000 άτομα και να ακούγαν. Είχε κάποιο μηχάνημα. Σε 10.000 άτομα πώς μιλούσε. Ναι, πώς τον ακούγαν. Εξέδρα ψηλή, ακουστική. Εδώ φτιάξαν το θέατρο της Επιδαύρου να πούμε. Δεν ξέρω αν αυτή είναι στην Επίδαυρο. Η Επίδαυρος ξέρεις πόσα άτομα παίρνει μέσα. 6.000 παίρνει το Ηρώδειο και 12.000 παίρνει η Επίδαυρος. Χωρίς μικρόφωνο ακούγεται ο ηθοποιός. Ναι, άμα πες πενταράκια ακούγεται. Καταρχήν αυτό, τώρα με πας αλλού, παρένθεση για το χάρη. Όταν αυτοί
φτιάχναν θέατρα στην Περσία, φτιάχναν θέατρα. Για να μάθουν στους Πέρσες τι είναι θέατρο. Έτσι. Και στους Ασιάτες γενικά, δεν ήταν μόνο Πέρσες. Βάζανε τους σατράπες στο θόκο, στις πρώτες θέσεις. Ένα κατημής. Όπως είναι στο Ηρώδειο ο θόκος, που κάθονται οι κυβερνώντες. Έχω δουλέψει κάποτε εκεί εθιμοτυπικό. Η δουλειά μου ήταν να παίρνω τους κυβερνώντες να τους πηγαίνω στο θόκο. Το 1984. Λοιπόν, στο θόκο βάζανε τους σατράπες ένα κατημής. Και λέει ο Πλούταρχος ότι την ώρα που άρχισε η παράσταση και παίζανε οι ηθοποιοί, δεν είχαν δει θέατρο ποτέ τους, έτσι. Σηκωνόντουσαν από τα καθίσματα και πηγαίνανε κοντά στη σκηνή, γιατί θέλανε να δούνε από κοντά πώς είναι δυνατόν να κάνεις κάτι που δεν είσαι. Τι να πρωτοπαριθμίσω εξ αυτών των πνευματικών αγαθών που προσφέραμε απλόχερα στους βαρβάρους λαούς της Ανατολίας. Την αρχιτεκτονική, τη γλυπτική, τη ζωγραφική, την τέχνη του λόγου, τη μουσική, το θέατρο και την υποκριτική ή τη βαθύτερη σκέψη της ελληνικής φιλοσοφίας. Τι να πρωτοπαριθμίσω από τα αθλητικά αγωνίσματα και τα παίγνια που τους μάθαμε, από τις επιστημονικές γνώσεις που τους μεταδώσαμε, εξηγώντας τους τη λογική των φυσικών φαινομένων, τα οποία αντιμετώπιζαν με δυσιδαιμονίες και μάγια. Διδάξαμε στους βαρβάρους αστρονομία και γεωμετρία. Τους εξηγήσαμε την ερμηνεία των κλιματολογικών μεταβολών και από τη μαθητεία τους κοντά μας, κοντά στους τοπογράφους μας και τους μηχανικούς μας, 3.500 άτομα ήταν μηχανικοί και τοπογράφοι με επικεφαλή στο Διάδη, τον Γόργο και τον Κράτη στην εκστρατεία. Στην εκστρατεία είναι 75.000 κόσμους, 40.000 είναι ο στρατός. Οι άλλοι 35.000 είναι μηχανικό σώμα, γιατροί, νοσηλευτές, δικηγόροι, ασφαλιστικοί σύμβουλοι, πόρνες, κλέφτες, έμποροι, χασισοπότες, απατεώνες. Ένας λαός. Αλλά και ως προς την τεχνική του πολέμου τους δείξαμε τη σημασία των παρενέσεων του στρατηγού στο παραταγμένο στράτευμα πριν από τη μάχη για την εμψύχωση και ενδυνάμωση των μαχητών και όχι το βούρδουλα που χρησιμοποιούσαν οι εξωματικοί τους για να εξαναγκάσουν τα δουλικά τους στρατεύματα να μας πολεμήσουν. Κυρίως τους μάθαμε ότι ο ηγέτης, ανεξαρτήτως ιεραρχίας, πολεμά μπροστά στην πρώτη γραμμή, δίνοντας το παράδειγμα στους άντρες του και δεν στέκεται πίσω παρατηρώντας και διατάζοντας, όπως έκανε ο Δαρίος. Γκούντοφ Καλέργη λοιπόν και κλείνω. Γκούντοφ Καλέργη 1922. Τι είναι ο Γκούντοφ Καλέργη? Είναι ένας άνθρωπος επίμικτης προέλευσης, πατέρα Γερμανό, μάνα Ιαπωνέζα, παππού Αυστριακό, ένα τέτοιο πράγμα, γιατί αυτοί είναι οι κατάλληλοι. Γι' αυτό θέλουν να σας κάνουν έτσι. Έτσι θέλουν να μας κάνουν έτσι. Ο Γκούντοφ Καλέργη λοιπόν... Λίγο Έλληνας? Όχι, καθόλου. Το Καλέργη είναι βυζαντινό, δεν είναι ελληνικό. Λένε ότι είχε και... Όχι. Πάντως έτσι γράφουνε σε Καλά, εντάξει. Ο γιος τραπεζικού σε λόμπι Γερμανοεβραίων, το οποίο τον επιδοτεί και φτιάχνει τη μελέτη μηγαδοποίησης της Ευρώπης. Στην οποία, έχω μέσα στο βιβλίο αποσπάσματα, στην οποία λέει σαφώς η Ευρώπη πρέπει να μηγαδοποιηθεί προκειμένου, μέσα από επιμιξίες, προκειμένου να έχουμε ένα περισσότερο διαχειρίσιμο πολίτη. Αυτό λοιπόν έγινε πρώτα στην Αγγλία, έγινε στην Βρετανία, έχει γίνει στη Γερμανία. Τώρα έχει έρθει και η σειρά της Ελλάδας, γιατί αυτός ο λαός εκεί είναι άτακτος και ατίθασος και θα πρέπει να τον τελειώσουμε και ο καλύτερος τρόπος να τον τελειώσει είναι επιμιξίες. Το αφαιρείς λοιπόν γνώση γλώσσας, το αφαιρείς γνώση ιστορίας, το αφαιρείς γνώση του πρώτου πολιτισμού των πολιτισμών, έτσι, στα παιδιά τα κάνεις. Τους πετάς μες στα σχολεία άλλα παιδάκια των άλλων φυλών, μεγαλώνουν μαζί, μιλάνε ελληνικά, συναναστρέφονται, οικειοποιούνται, βεβαίως, γιατί δεν θα δεχτούν. Δεν θα δεχτούν, δεν συνάξουν γάμους. Κάτι άλλο, επειδή υπάρχουν απορίες, φαντάζομαι μπορεί στο μυαλό κάποιον να περνάει. Και ο Αλέξανδρος λέει το ίδιο έκανε με τους γάμους που έκανε τότε με τις Περσίδες κλπ. Όπα. Γιατί εκεί ξέρανε τι σημαίνει καταγωγή και τι σημαίνει γένος. Σήμερα δεν ξέρουμε. Τώρα ρωτάς τον από πού είσαι και λέει είμαι μισός. Ή λέει εκεί που γεννήθηκε. Γεννήθηκε άλλο στην Αθήνα, εγώ δηλαδή που έχω γεννηθεί Αθήνα, θα με ρωτάει άλλο από πού είναι, λέω από την Αθήνα.
Επειδή γενικά στην Αθήνα, σοβαρά. Πατέρας μου, ρε από πού. Και η μάνα μου. Πατέρας είναι καταγωγή, η μάνα είναι γένος. Μπορεί να συμπίπτουν, μπορεί να μην συμπίπτουν. Λοιπόν, τι κάνουν τότε αυτοί, όχι ο Αλέξανδρος, όπως νομίζει ο κόσμος, ο Αλέξανδρος τα κάνει όλα. Ο Αλέξανδρος είχε μια ομάδα που ξεκίνησε από την Ίεζα, τους 8 σωματοφύλακες συμβούλους. Δεν ήταν ο Παρμενίων, δεν ήταν η στρατηγή, δεν ήταν ο κρατερός ο Παρμενίων, ο Πολυκάρπατος, δεν ήταν αυτοί. Ήταν 8 στον πολύ κόσμο άγνωστοι. Λεωνάτος, από τη Φλόρινα, ο Λυγκιστής, γιατί τη Φλόρινα τη λέγανε Λίγκο. Πτολεμαίος, γνωστός, επειδή έκανε την Αίγυπτο μετά, γι' αυτό έγινε γνωστός. Αδερφός του. Όχι. Είναι μια... ναι. Ότι τον είχε κάνει ο Φίλιππος στον Πτολεμαίο. Πτολεμαίος. Πευκέστας. Περδίκας. Γνωστός επειδή ανέλαβε λίγο την αντιβασιλεία. Λυσίμαχος. Επειδή ανέλαβε τον έξινο πόντο, κάτι λίγο γνωστός. Πίθο. Και ξεχνάω, πίθο του κρατεύα. Το σοφολογιότατο της ομάδας. Αυτή η ομάδα, αυτοί γεμίσαν την Καρδάρα γάλα και φτιάξαν την αυτοκρατορία. Αυτοί ρίξαν μια κλωτσιά μετά στην Καρδάρα και πιανίσαν τους εμφυλίους που κάνανε μεταξύ τους. Και εδώ έχει ευθύνες και ο Αλέξανδρος, γιατί όταν του λένε το είναι πολύ σύμφυτο το θέμα και πολύ παραγωγικό. Όταν του λένε το Αλέξανδρο σε ποιον αφήνει το βασίλειό σου, αν έλεγε ο Αλέξανδρος στον Πτολεμαίο, δεν θα γινόταν τίποτα. Γιατί οι Μακεδόνες τα λέγανε κάτι τελείωσε. Δεν ήταν σαν τους Αθηναίους να το σκεφτούμε, βάλτε στο σιρτάρι, έλα με το Λυσία να βγάλεις λόγο μεθαύριο, πάρε χρόνο για απολογία κλπ. Δεν ήταν δημοκράτες οι Μακεδόνες, έτσι. Λοιπόν, αν έλεγε Πτολεμαίο, τώρα αν έλεγε Πευκέστα, Λεωνάτο. Υπόψη είναι ότι ήταν η σάξη του Αλέξανδρου αυτή, απλώς δεν ήταν πατέρα το Φίλιππο. Προσέξτε. Σημαντικά πράγματα τα οποία είναι άγνωστα. Λοιπόν, ο Αλέξανδρος τι λέει στον κράτης του. Τι θα πει στον κράτης του. Τι θα πει στον κράτης του. Λέει ο Λεωνάτος μετά του Περδίκα, είσαι πιο κράτης του από μένα. Όχι. Γιατί είσαι εσύ, όχι. Πτολεμαίοι, είσαι πιο κράτης του από μένα. Όχι. Γιατί είστε εσείς από μένα, όχι. Έλα κάτω. Κάθομαι στο τραπέζι κάτω. Να η αυτοκρατορία. Κομμάτια δίνουν και στους άλλους. Κρατερό, Σέλευκο. Αυτή ήταν στρατηγική. Μην μπερδεύουν τους στρατηγούς με τους σωματοφύλακες συμφούλους. Το κουμάντο το κάνουν οι σύμβουλοι. Οι 8, οι οποίοι λεγόταν σύμβουλοι στην ανώτατη διοίκηση του ηγεμόνα και τους είχε διαλέξει ο Αλέξανδρος από τη σχολή. Οι άλλοι ήταν μεγαλύτεροι, τους είχε επιβάλει ο Φίλιππος κλπ. Λοιπόν, κάνουν την αυτοκρατορία λαμπόγιαλο, την τεμαχίζουν πρώτα και μετά την κάνουν λαμπόγιαλο γιατί πλακώνονται μεταξύ τους για να πάρει ο ένας κομμάτι. Και να αποδείξουν ποιος είναι τελικά ο κράτης. Και φτάνουμε στη μάχη της Ιξούρ κλπ. Αυτά όσον αφορά το όλοι αντέγραψαν τους Έλληνες. Κλείνοντας, θέλω να σας πω το εξής. Αυτό ήταν το θέμα μας. Από το οποίο είπα ερανίστικα στοιχεία όσα θα μπορούσαμε σε μια τέτοια διάλεξη. Εδώ λέει ήμουν στη Λεγιώνα των Ξένων. Εν ολίγης να σας πω ότι όσοι ξέρετε, οι άντρες κυρίως, οι γυναίκες τους να μην έχουν ακούσει τίποτα, αλλά και οι άντρες που έχουμε ακούσει για τη Λεγιώνα των Ξένων, παραπληροφόρηση έχουμε ακούσει ότι εδώ πάνε πρώην ποινικά κρατούμενοι να γλιτώσουν από την κοινωνία, επειδή η Λεγιώνα των Ξένων σου δίνει το δικαίωμα να έχει ένα διαφορετικό όνομα κλπ. Αυτά είναι μυθεύματα. Όντως αυτό έγινε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όταν κάποιοι Ναζί, προκειμένου να εξαφανιστούν, πήγαν στη Λεγιώνα των Ξένων για να έχουν και ένα άλλο όνομα. Αλλά αυτή η φουρνιά πέρασε. Έκτοτε στη Λεγιώνα των Ξένων, καταρχήν στη Λεγιώνα των Ξένων έχουν πάει περίπου 4.000 Έλληνες. Μέχρι τώρα. Εδώ απομυθοποιούνται τα πάντα για το τι είναι η Λεγιώνα των Ξένων και τι κάνει. Φυσικά είναι ένας μισθοφορικός στρατός, φυσικά ένας στρατός που τον πληρώνεις και το αναθέτεις. Τελευταία φορά τους είχε καλέσει ο Άσαντ για τους τζιχαντιστές. Γι' αυτό υπήρχε ένα διάστημα που οι τζιχαντιστές είχαν πέσει πάρα πολύ, επειδή πήγε η Λεγιώνα των Ξένων εκεί. Τι θέλω να πω εδώ σε αυτό το βιβλίο. Καταρχήν είναι ένα πάρα πολύ καλό βιβλίο σε αφήγηση και διαλόγους, πολύ ζωντανό, μαθαίνεις τα πάντα για τη Λεγιώνα των Ξένων. Τα διηγείται ένας Έλληνας λεγιονάριος που πήγε εκεί το 1978. Τι θέλω όμως άλλο να πω, ότι εδώ μέσα θα βρεις ελληνικά στοιχεία όσα δεν φαντάζεσαι. Αυτή είναι η σημαία της Λεγιώνας των Ξένων και αυτό είναι το ανθέμιο. Είναι δικό μας. Ναι, είναι το γνωστό ανθέμιο. Με τα 7 γύρω-γύρω. Οι 7 κανόνες του όρκου των Αθηναίων στις πλατείες.
μέσα θα δεις μέσα ότι χρησιμοποιούν το ρητό ητάνη επιτάς. Δηλαδή το ξέρουν καταρχήν διάφορες φυλές, έτσι. Χρησιμοποιούν το ρητό ητάνη επιτάς. Δηλαδή θα πει κάποιος αντιγραφής. Γιατί δεν τους έχεις μέσα εδώ? Γιατί δεν τους έχω μέσα εδώ? Γιατί δεν είναι αντιγραφής, γιατί το λένε. Το λένε. Λένε έχουμε δανειστεί από μία ελληνική πόλη τη Σπάρτη το ητάνη επιτάς. Όταν τα λες, δεν μπορείς να το βάλεις εδώ. Θα δεις ότι τον Ποσειδώνα εδώ με την Τρίαινα τους είχα συναντήσει στα Χανιά πέρυσι το καλοκαίρι. Είχα πάει για ένα σεμινάριο και πήγαινα στο αεροδρόμιο και έφερε και η Λογιάννα τον Ξένο, γύρναγε από Αφρική και πήγαινε στη βάση της. Ήταν διάμεσο σταθμό στα Χανιά. Και τους είχα συναντήσει Ποσειδώνας εδώ. Δεν σημαίνει ότι όλοι ξέρουν τι φοράνε. Εκείνοι που ρωτάνε. Γιατί μήπως νομίζεις ότι οι δικοί μας που πάνε στο ελληνικό στρατό και έχουν εδώ τα διάφορα θαρσί χρή και διάφορα ρητά ελληνικά και κάθε ένα χρόνο εκεί πέρα όλοι ξέρουν τι φοράνε? Γιατί να ξέρει ο Γάλλος ή ο Γερμανός ότι εδώ είναι ο Ποσειδώνας με την Τρίαινα? Εν διάφορες περιπτώσεις εδώ μέσα είναι γεμάτο σήματα ελληνικά που χρησιμοποιούν αυτοί. Ο λόγος που δεν τους έχω βάλει εδώ είναι αυτό που σας είπα, γιατί δεν είναι αντιγραφή. Το λένε στην εκπαίδευση. Κάθε 3 μηνών εκπαίδευση περίπου και το λένε. Προτού τελειώσετε, Ναι. μπορώ να πω κάτι? Αμέσως μόλις να τελειώσω αυτό το θέμα. Εδώ είναι η εκστρατεία του Μεγάλου Αλεξάνδρου, εδώ είναι οι 8. Εδώ είναι όλη η εκστρατεία την ώρα που δαμάζει το Βουκεφάλας μέχρι και τους Ρωμαίους που μπαίνουν μέσα. Ύστερα από τη ζημιά που κάνανε μεταξύ τους αυτοί οι 8, λέω έτσι, που έφτιαξαν, δημιούργησαν αυτή την αυτοκρατορία και μετά την κατέστρεψαν αυτοί οι ίδιοι. Κατά τρόπο βεβαίως γλαφυρό, αφηγηματικό, με διαλόγους, αλλά βασιζόμενος πάντα στα ιστορικά δεδομένα. Αυτοί μετέφεραν τον πολιτισμό σε όλο τον κόσμο. Δεν παρήγαγαν πολιτισμό αυτοί, τον μετέφεραν. Στην Ασία τον πολιτισμό αυτοί τον μετέφεραν. Αυτά που λέγαμε λίγο πριν. Και τέλος αυτό εδώ, το οποίο είναι, απλώς σας το δείχνω, είναι το πιο πρόσφατο βιβλίο. Ο Πύρος. Όπου εδώ υπάρχει ένα άλλο πράγμα πλέον, που κανείς δεν φαντάζεται και που μόνο στα σχολεία δεν μας μαθαίνουν. Παρακαλώ, κάτι ήθελες να... Το όνομα. Δημήτρης Ιωαννίδης από την Αυστραλία. Μάλιστα. Θα ήθελα να σας πω, αν θέλετε, όσοι από εσάς θέλετε, μπορείτε να μπείτε μέσα στο ιστολόγιο μου, στο tisimeonidis.blogspot.com. Εκεί μέσα τα βρείτε. Γιατί επειδή αναφέρετε λέξεις που κλέψαν από εμάς και ή οτιδήποτε, το λεγόμενο croissant, το οποίο λένε ότι είναι από τους Γάλλους και μετά λένε ότι αυτό όταν έγινε, όταν προσπαθήσαν οι μουσουλμάνοι να μπουν στην Βιέννη, επειδή τη νύχτα προσπαθούσαν να σκάψουν κάτω από τη γη, τους ακούγανε αυτοί οι οποίοι δουλεύαν ξημερώματα, ήταν οι φουρνάριδες και κατασκευάζανε τα ψωμιά και ειδοποιούσαν το στρατό και έτσι τους δείχνανε τους μουσουλμάνους. Και μετά, εις ανάμνηση αυτού του γεγονότος, φτιάξαν αυτό το κρουασάν που είναι η νησέλινος που διώξανε τους μουσουλμάνους. Το έχω, απλώς δεν το ανέφερα γιατί έχω μερικά πράγματα. Αλλά έλα όμως που αυτό είναι πανάρχαιο. Μέσα, αν θα πούμε μέσα στον Ησύχιο, στο Φώτιο και στο Σούδα ή Σουίδα, αλλά αυτά είναι και πάλι ο Σούδας ή Σουίδα δεν είναι όνομα, είναι αρχικά λέξεως. Σωστό. Ωραία. Αρχικό λέξεως, ναι. Ναι, ας έρθουμε τώρα εδώ πέρα που λέει οι αρχαίοι Έλληνες όταν κάνανε θυσίες θυσιάσαν διάφορα ζώα. Οι φτωχοί μέχρι 6 ζώα, διάφορα, 8 βόδι, κατσίκι κτλ. Ναι. Όρνηθα κτλ. Οι φτωχοί οι οποίοι δεν είχαν χρήματα, φτιάχνανε ένα από αλεύρι, ζύμη, φτιάχνανε αυτό το ημισέλινο που το περιγράφει εδώ πέρα, βους έβδομος, γιατί ήταν η έβδομη θυσία, γιατί δεν είχαν έβδομο ζώο και το ονομάσανε βους έβδομος. Πέμα, κέρατα έχουν κατά μίμηση της πρωτοφαούς σελήνης, εκάλουν δε αυτό βουν προστιθέντες και το έβδομον ότι
επί 6 Σελήνες επεθύετο ούτως έβδομος ως ευθυκλής εν Αταλάντη. Ομοίως δε και η Σελήνη επέματα πλατεία κυκλοτερή κτλ. Πολύ ωραία πληροφορία, δεν το ήξερα. Ίσως Ίσως ήξερα για το κουρασάν, είναι δικό μας. Ναι, το ξέρω. Κάναμε μία μελέτη στο ΣΥΝΗ μαζί με την Πέρα Βλαχονικολού από το Πανεπιστήμιο του ΣΥΝΔΗ που έχει σπουδάσει αρχαία. Και κάναμε αυτή την έβραμε και μπήκαμε μέσα στα αρχαία κείμενα όλα και τα πήγαμε. Και εκεί μέσα, να τα δείτε μέσα στο ιστολόγιο μου, θα δείτε ολόκληρο το κείμενο. Μάλιστα. Και μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Άμα το έχετε δημόσιο, βεβαίως. Με αναφορά το όνομα σας. Μπορώ να σας δώσω κάρτες να πείτε μέσα. Μας δίνουν και εμάς τέτοια βιβλία στο μέλλον. Παρακαλώ. Για τα αυτόματα πλοία που λέγανε οι φέκοι στο Αίγυπτο, σημειώσαμε μέσα αυτοματισμό που πηγαίνανε τα πλοία. Στο κεφάλαιο κατασκευές κλπ. Μα κοίταξε, αυτά που είπα εδώ τώρα ήταν μερικά. Πήρα μερικά. Είναι 880 σελίδες. Ναι. Άλλο. Κάτι άλλο. Ναι. Έλα, πες μου. Χάρη, πού είσαι. Εντάξει. Πολύ ωραία. Αν δεν έχουμε κάτι άλλο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν κάτι που θυμήθηκα Ναι. τώρα όμως, γιατί δεν γίνεται κάποια καταγγελία Ναι. σε αυτούς που το 1700 που δείχνουν οι εφευρέτες. Έχει κάποια καταγγελία ότι δεν έχει στήσει οι εφευρέτες. Είναι παλιά και δηλαδή να φανεί στον κόσμο και να έχει καταγγελία. Έχω γράψει βιβλίο με τίτλο Αναπάντητες επιστολές. 17 επιστολές. Προσωπικά σε υπουργούς. Με ονοματεπώνυμο. Αν καλά, άμα βλέπει όχι τους Έλληνες υπουργούς. Εγώ ξεκινάω πρώτα απ' όλα από και τους λέω. Ονομαστικά στον καθέναν, έτσι. Πρώτα απ' όλα στο Φουράκη. Θυμάστε το Φουράκη. Ο κύριος Φουράκης όταν έλεγα ΣΥΡΙΖΑ, εμένα δεν με ενδιαφέρουν ΣΥΡΙΖΑ και τέτοια, λέω ναι, ποιος είναι, ο τάδε, ωραία. Λοιπόν. Μόλις είχα αναλάβει ο ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Φουράκης ήταν αναπληρωτής υπουργός παιδείας. Μετά το κάνανε πρόεδρο Βουλής και λοιπά. Αναπληρωτής υπουργός παιδείας. Και λέει ο Φουράκης, κάνει μια δήλωση ο Φουράκης. Και λέει, δηλαδή παίρνω τη δήλωση εγώ μετά, με αφορμή τη δήλωση του. Κάνει μια δήλωση και λέει, τα βιβλία πρέπει να αλλάξουν όλα. Είναι κατάπτυστα. Δεν είναι δυνατόν, λέει, έλεγε σωστά πράγματα. Δεν είναι δυνατόν, λέει, να γράφουν τα βιβλία της Τρίτης Γυμνασίου τα μάρμαρα του Παρθενώνα μεταφέρθηκαν. Το σωστό είναι εκλάπησε. Κάτω. Με αφορμή αυτό λοιπόν του στέλνω 17 σελίδες επιστολή. Το έχω σε βιβλίο, δεν το έχω φέρει εδώ. Με τίτλο Αναπάντητες επιστολές. Θα πω γιατί τις λέω αναπάντητες. Του στέλνω 17 σελίδες επιστολή. Του γράφω πρώτη δημοτικού μέχρι τρίτη ηλικία. Σε όλα τα βιβλία τι πρέπει να αλλάξει. Ιστορία, γεωγραφία, χημεία, όχι στα πρακτικά και δεν έχω γνώση. Πρακτικών επιστημών δεν έχω γνώση. Φυσική χημεία κλπ. Αλλά και δεν νομίζω ότι πέρα να έχει κάτι. Και είναι, ξέρω εγώ, υδρογόνο, 2 οξυγόνο, τελειώσαμε. Ιστορία. Πώς. Δεν είναι υδρογόνο, στο νερό. Το νερό έχει τόσες δυνατότητες. Εντάξει. Δήλωσα και δεν ξέρω. Συμπαντική ενέργεια και όλα αυτά είναι τεράστια κεφάλαια τα οποία δεν Εντάξει, λέω ας πούμε ότι στη χημεία λέμε υδρογόνο, 2 οξυγόνο, τέλος. Όλα τα πράγματα. Λοιπόν, ιστορία, θρησκευτικά, παίρνω δηλαδή κάθε βιβλίο 17 σελίδες. Μου απάντησε ο υπολογιστής του πώς βγάζουν μερικοί από τον υπολογιστή που λέει λάβαμε. Βγαίνει μόνο το αυτόματα. Λάβαμε τον υπολογιστή. Αυτή ήταν η μόνη απάντηση. Στους άλλους όλους ούτε απάντηση δεν έχω πάρει. Γι' αυτό και το έχω κάνει εκπομπή αυτό. Δέλτα Ρο Λεωνίδας Γκρίλης στην Google. Θα βρεις το αναπάντητες επιστολές σε εκπομπή. Θα το βρεις και βίντεο, θα το βρεις και εκπομπή με το Λεκάκι και το Μαζαράκι ένα βράδυ 12 η ώρα. Τους εξιστορώ όλο αυτό το πράγμα. Οι άλλοι δεν μου απαντήσαν ποτέ για τίποτα, για κανένα θέμα από αυτά που γράφουν. Δηλαδή, εγώ ασχολούμαι εκεί και με επιστολή του τύπου ποιος σας είπε ότι μπορεί να λέτε
το τραμ, Βούλα, Πειραιά, Αριστοτέλη. Πού σχετίζεται ρε αυτό? Πέστε το Διάδη τουλάχιστον. Να πει ο άλλος Διάδης, ποιος ήταν ο Διάδης? Να ρίξει κανένα βιβλίο, μήπως βρει ότι ήταν αρχιμηχανικός του Αλέξανδρου. Δηλαδή δεν ξέρουν, έχουν άγνοια και έχουν ονομάσει όλες τα τούνελ της Εθνικής Οδού Αλέξανδρος. Τι είναι ο Αλέξανδρος τα τούνελ? Πρέπει, σχετίστε το πράγμα λίγο. Δεν βγάλανε η μόδα οι καινούργιοι οι τυφώνες να έχουν ονόματα θεών, ηρώων, ξέρω εγώ. Για ευτέλεια. Για να τους ευτελίσει. Το ελεύθερος Βενιζέλος που πάει παντού τώρα. Κάνα το ελεύθερος Βενιζέλος. Δεν υπάρχει χωριό, Κομμόπολη, αεροδρόμιο, δεν υπάρχει πλατεία στην Ελλάδα χωρίς ελεύθερο Βενιζέλο. Και ποιος ο αναθεματισμένος? Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Ευχαριστούμε και τον εκπαιδευτικό χώρο της ανακατάληψης για το έργο που κάνει. Και ό,τι βιβλίο θέλετε είναι σε τιμές προσφοράς πάντα στις ομιλίες. Σας ευχαριστώ.